Welcome back to Mindset, everyone, the show where we dive into the minds of athletes striving to the absolute peak of their powers. I'm your host, Angelo Lefterio, and today I'm sitting down with a man who is actively proving that age is just a number and human limits are meant to be broken. Our guest today is Andreas Jaffas, an elite triathlon coach and athlete. To understand the caliber of athlete that we have here in the studio today, you just need to look at the stopwatch. He's got a marathon PB at the Athens Marathon of a 2:37, which is absolutely unreal, and a mind-bending Ironman finish of 8 hours and 52 minutes, which qualified him for the Ironman World Championships in Kona. He recently took second in his age group at the T100 Qatar World Championship final, first overall at Challenge Savannah Yas, and is currently preparing to tear through a massive calendar of races across Cyprus, Greece, Slovakia, and Austria. Today, we're unpacking exactly how you build the engine of an 8-hour, 52-minute Ironman, the extreme balancing act of being an elite athlete, a father, a founder, and the psychology of crisis management when you are deep into the pain cave. Now, this episode is going to be in Greek. It's the only way that we're going to be able to express ourselves in the best possible. I will have English translations underneath, but yeah, without further ado, let's get into it. I hope you guys enjoy. Now, starting off, Andrea, πώς είμαστε σήμερα? Σήμερα είμαστε πάρα πολύ καλά. Είμαστε pre-race. Έχουμε ένα sprint τριάθλων αύριο στο Μαζοντών. Okay. Που είναι κάτι συνήθες πλέον για μένα. Κάθε εβδομάδα να έχω κάτι. Οπότε, ναι, χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ μαζί σου. Όπως είπα στην αρχή, βλέπω έτσι ένα φιλόδοξο νεαρό, με αρκετή συνέπεια και όρεξη και εύχομαι και το μέσω από podcast σου να βοηθήσουμε και αρκετόν κόσμο. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες στο podcast και απλά για μια πρώτη ερώτηση. Σαν σήμερα που έχεις τον αγώνα αύριο, σήμερα έκαμες καμιά προπόνηση ή έρεστε σήμερα? Λοιπόν, καλή ερώτηση. Είναι ιδιαίτερη περίπτωση επειδή ήμουν άρρωστος γενικά. Και καμιά φορά ίσως μπορεί να ξεκινούμε λίγο ανάποδα, αλλά είναι καλά να αναφέρουμε ότι και ακόμα και στις αναποδικές που λέμε, πρέπει να βλέπουμε ευκαιρίες. Εγώ την περασμένη εβδομάδα, σήμερα Σάββατο, την περασμένη Κυριακή, έκανα τον πιο τέλειο μου αγώνα, κάτω από 4 ώρες ένα half Ironman με σωστές αποστάσεις, πολλά καλός συναγωνισμών. Και πώς επιδιάκαμε, ήταν ότι έχω έναν καλεντάρι πάρα πολλά γεμάτο. Προετοιμάζομαι, στόχος μου μακροπρόθεσμος είναι η Κόνα τον Οκτώβρη. Αλλά ξεκίνησα τις τελευταίες εβδομάδες, κάθε εβδομάδα να έχω αγώνα, από sprint μέχρι full Ironman που έχω σε λίγες εβδομάδες. Οπότε για μένα δεν υπήρχε λόγος φορμαρίσματος για κάποιον αγώνα. Απλά να καταφέρω να διαχειρίζομαι διαφορετικό η ένταση στην προπόνηση και οι στιγμές που ζεις, η στρατηγική, τα ερεθίσματα που πιάνεις. Οπότε δεν είχα κάποιο σκοπό να φορμαριστώ και πριν τον αγώνα τη Δευτέρα είχα κάπως σαν βροχίτιδα και αρκετά φλέγματα στο στήθος. Οπότε έπιασα μια αγωγή η οποία είπε μου το γιατρός ότι μέχρι το Σαββάτο ήταν να είμαι καλά. Άρα, αντί να λέω θα ταξιδέψω, τι είναι να κάνω, δεν ξέρω εγώ, είπα ok, ας πάμε να φορμαριστούμε. Οπότε το φορμάρισμα εγώ παίρνω το σαν κάπως απλά να δίνω λίγα ερεθίσματα είτε στο τρέξιμο, είτε στο ποδήλατο, είτε στο πολύμπι. Θάλασσα λόγω του κρύου και λίγο της χειμωρίτιδας δεν είχα μπει καθόλου. Οπότε απλά μπορεί να έκανα 10 λεπτά ζέσταμα και λίγα 5 λεπτά. Έβαλα και 2 μέρες συνεχόμενα off χωρίς να κάνω τίποτε που για μένα είναι ευθύμιο πότε το έκανα τούτο. Οπότε πήγα στον αγώνα ξεκούραστος, φορμαρισμένος που λέμε και έκανα το ρεκόρ μου. Την Δευτέρα, επειδή ίσως το ανασωπητικό μου δεν ήταν και τόσο καλό, ήταν και αρέστη η μικρή σπίτι, ξανάρπαξα την. Οπότε ξαναμπήκα σε έναν τέτοιο mood. Οπότε την εβδομάδα δεν προπονήθηκα εκτός που κάτι μισά ώρα και στην πισίνα, να το πούμε. Λίγο δύσκολο, ακόμα και αν θα είμαι αύριο στην εκκίνηση,
Δηλαδή σκέφτηκα το, αν θα ξεκινήσω, επειδή την άλλη εβδομάδα θα είμαι στη Σλοβακία στο The Championship. Είναι κάπως ένα σαν, όπως είναι το παγκόσμιο του 70.3. Ένας σοβαρός αγώνας που θέλω να πω καλά, με αρκετά καλός συναγωνισμό. Και εμπήκα και στη διαδικασία να θα μου πρόσφερε κάτι ο αγώνας αύριο, παρά θα κάνω ζημιά στο σώμα μου. Και είναι εδώ που έρχεται και λίγο η επίγνωση, δηλαδή βάζουμε μεγάλους στόχους, υπάρχει λίγο το μότο, τίποτε είναι impossible, είναι όλα στο μυαλό και ξέρω εγώ, αλλά για να έχεις διάρκεια και να πραγματικά να κάνεις success σε εκείνον που θέλεις, πρέπει να λειτουργάς με επίγνωση, που η επίγνωση σημαίνει να βιώνεις τα ερεθίσματα που έχεις γύρω σου για να έχεις την πληροφορία για να πάρεις μια απόφαση. Άρα, εγώ είπα ότι αύριο το πρωί είναι να πάρω απόφαση να θα τρέξω. Που θέλω πάρα πολύ να τρέξω, δηλαδή αν δεν είναι σκεπτολογικά και να πάω, ενώ αν ήθελα απλά να το δω εγωιστικά με το οίκο μου, ήταν να πάω και θα το σκεφτούμε, αλλά θέλω να είμαι καλά, να έχω Ironman μετά, να πρέπει να κάνω 200 χιλιόμετρα από υλασία, να κατεβώ ποδήλατο, να τρέξω άλλο 30, που φαντάζεσαι ότι το πράγμα πρέπει να σέβεσαι το σώμα σου. Οπότε θεωρώ και όσοι καταφέρνουν και ειδικά στις μεγάλες αποστάσεις, πέραν του mindset και του mind game και το ότι δεν βλέπεις εμπόδια, υπάρχει το no pain, no gain και το υποφέρω για να πετύχω, έτσι, σαν μότο, αλλά ουσιαστικά το να μπορέσεις να πετύχεις κάτι μεγάλο και στις μεγάλες αποστάσεις, δεν πρέπει να είσαι τιμωρός του εαυτού σου, οπότε πρέπει να σέβεσαι τόσο πολλά το σώμα σου, όσο και το στόχο σου. Οπότε, βάσει τούτου, και ότι επίσης εν ισχύει το δώσε το 100% κάθε μέρα, επειδή κανένας δεν είναι στο 100% κάθε μέρα, ίσως αύριο ξεκινήσω τον αγώνα, γιατί σημασία έχει πώς να διαχειριστείς μια κατάσταση, παρά του ότι να πάει εκεί και να δείξεις «ΟΚ, ναι, γεια σας, είμαι ο Γιάβας που θα κάνουμε 4 ώρες και να σας δείξω τα επίπεδο είναι». Που αρκετός κόσμος θα μπορούσε στη θέση μου να μην πάει, για παράδειγμα, επειδή μπορεί να νιώθει τη σύγκριση. Υπάρχει και τούτο. Αν είμαι καλά, να νομίζουν άλλοι ότι είναι τυχαίο, μα γιατί ο Γιάβας πέρασε τον οτάδε σήμερα και οτάδε και δεν έκαμε κάτι. Και νιώθουμε καμιά φορά να απολαπαστούν. Οπότε ένα μήνυμα που στέλνω είναι ότι σίγουρα πρέπει να εν το πιστεύω τόσο πολλά το no pain, no gain, που την αυστηρή άποψη, για τον λόγο ότι το που προανάφερα πρέπει να αγαπάς και τον εαυτό σου και το σώμα σου όπως αγαπάς και ο στόχο που έβαλες. Ακριβώς. Ήθελα να te ρωτήσω, όταν στοχεύεις κάποιους αγώνες, ας πούμε, κάνεις τα separate σε A-goal, B-goal ή C-goal αγώνες? Πάλι καλή ερώτηση. Είχαμε έναν αγώνα sprint, δεν ξέρω αν παρακολουθείς μες στα social μου, στη Λάρνακα. Έναν πολλά απλό αγώνα τριάθλου sprint, ο οποίος έχουμε και με κάτι φίλους, είναι ο Ανδρέας Αγαθοπλέους, είναι ο Ρόκη, είναι ο Πάνος. Έχουμε ένα chat στο WhatsApp και εγώ εκούρτισα τους που λέμε λίγο το να πάμε να δούμε το 100%, να κοντραβιστούμε λίγο, αστείευκα τον Ανδρέα ότι είναι ο Δέρο και είναι στο ίδιο, δεν ξέρω εγώ. Δημιουργήθηκε και λίγο στρες ενώ μεταξύ. Και εγώ κέρδισα τον αγώνα και με 1,5 λεπτό διαφορά που μετά περίπαιζα τον. Ότι έβαλα σου και 1,5 λεπτό και πάω να έρθω, ας πούμε, κατά λούλου. Και τον αγώνα εγώ κέρδισα τον πριν καν ξεκινήσει, γιατί επία και έπεισα τον εαυτό μου ότι αύριο τρέχεις παγκόσμιο πρωτάθλημα. Επία σε ένα sprint αγώνα, ένας αθλητής που είναι
καθαρά μεγάλων αποστάσεων, half Ironman και πάνω. Και πήγα και έκανα μια πολλά καλή επίδοση και κέρδισα έναν αγώνα με πολλά καλούς αθλητές δίπλα μου, γιατί αντιμετώπισα το στα νέα παγκόσμιο πρωτάθλημα. Οπότε η απάντηση με είναι ότι όχι, δεν θεωρώ α και β σημασίας. Γι' αυτό με προβληματίζει, διότι αύριο θέλω να τρέξω και ένας αγώνας sprint drafting με road bike που εγώ έχει κανένας αγώνας με road bike. Απλά για τον σκοπό, ότι θέλω να έχω το mindset ότι κάθε αγώνας αξίζει τη σημασία και δεν πρέπει να... Και διαφωνώ με τους age groupers που πάνε σε έναν αγώνα, τούτος είναι ο Β, του να περάσω πέρασμα. Αν προσέξεις τους προ ή τους elite age group, τρέχουν 10-12 αγώνες στον χρόνο. Δηλαδή κάποιοι τρέχουν 3 και μπαίνουν στη διαδικασία ότι τούτος είναι να περάσω πέρασμα για τον επόμενο. Οπότε αν έβαλω A και B αγώνα, προσπαθώ να αντιμετωπίζω κάθε αγώνα σαν παγκόσμιο πρωτάθλημα όπως είπα πριν. Top, τέλεια. Και νομίζω είναι πολλά σημαντικό για τους listeners να καταλάβουν λίγο τον background σου. Σου νομίζω να πάμε λίγο προς στο παρελθόν και να πούμε, ξέρω ότι άρχισες σαν τρομέας και είχες ένα PB που είπαμε στην Αθήνα, αλλά ήθελα να ρωτήσω... Να σε διορθώσω, δεν ήταν στην Αθήνα, ήταν στην Πράγα. Ήταν στην Πράγα, οκ. Που ήταν εξίσου δύσκολες συνθήκες, ενώ και την μέρα, για να είμαι ειλικρινής, ήταν λίγο εντυπωσιακό πως κατάφερα και έκανα το PB με αέρα, ήταν οκ. Δεν ήταν Αθήνα, αλλά ήταν πάλι tough. Ναι. Αλλά μπορείς να εξηγήσεις, να μιλήσεις λίγο για το athletic background σου. Ναι. Ξεκίνησα από μικρός να αθλούμε. Ξεκίνησα από μικρός στα ακαδημίες στα ΑΠΟΕΛ, στα 12 μου. Στα 17 αποχώρησα, πήγα λίγο στον Ολυμπιακό Λευκωσίας και μετά είπα ότι να σταματήσω το ποδόσφαιρο. Όπου είχα και μια απογοήτευση μέσα μου, επειδή δεν κατάφερα το στόχο μου για διάφορους λόγους. Όπου είχα έναν κενό μετά που πήγα σπουδές. Ξαναεπέστρεψα στο ποδόσφαιρο, είχε κάποια πρωταθλήματα, έκαναν οι τράπεζες, μετά λίγο αγροτικό και μια μέρα απλά επειδή τσακωνούμασταν μέσα στο γήπεδο, λαλώ ότι ενάρκομαι να τσακώνομαι, ξέρω κάθε Σαββάτο ρε παιδί μου, να μου λαγούγια η μάνα μου για βουρώ τον άλλον οδέρο μες στο γήπεδο. Οπότε σταμάτησα και ξεκίνησα και απλά έτρεχα. Έτσι, επειδή άρεσκε μου η προπόνηση, ξεκίνησα απλά και έτρεχα. Έτσι βρήκα ένα φίλο και είπε μου, έλα ρε στο Μακάριο να τρέξεις μαζί μας. Πήγα στο Μακάριο στάδιο, τρέχα στο Στίβο. Και εκεί γνώρισα τον Γιώργο τον Λουκαΐδη που ήταν ο πρώτος μου προπονητής. Και ξεκίνησα μετά από ένα μήνα προπόνηση, structured προπόνηση ας πούμε μαζί του, η οποία πάντα ήμουν και ο αθλητής που είχα άποψη. Δηλαδή άρεσκε μου το πράγμα Γιώργο, πιστεύω πρέπει να κάνω το σετ σήμερα, επειδή είναι έτσι και ο Γιώργος έδωσε μου το πράγμα και ήμουν πάρα πολλά τυχερός που είχαμε την καλή επικοινωνία. Και πάντα άρεσκε μου να βάλω ψηλούς στόχους, δηλαδή όταν ελάλουν να πάω να κάνω ξέρω κάτω από 3 ώρες μαραθώνιων, δεν είχα ήδη περάσει τα κλασικά περάσματα, πεντάρι, δεκάρι, μισό μαραθώνιων που κάνει κάποιος που ήδη τρέχει. Και αναδόμουν λίγο το στόχο μέσα στο μυαλό μου και ένα πράγμα το οποίο δεν ξέρω αν το είπα κάπου. Όλοι οι μαραθωνοί που έτρεξα επέτυχα ακριβώς το στόχο που ήθελα. Δηλαδή, έγραφα πας στην κόλλα όταν να κάνω 2.57, έκανα 2.57. Μετά έκανα 2.50, 2.50, 2.40, 2.40, 2.37, 2.37. Εκτός που τους μαραθωνίους της Βαλένθια, η οποία είχα κάποιες ατυχίες και τραυματισμούς που όμως βοηθήσαμε να κάνω το personal best μου μετά. Αναπολώ κάπως όταν έτρεχα μαραθώνιους, γιατί θεωρώ ότι
διούν το... Εν έτρεχα με επίγνωση όπως τρέχω τώρα, έτσι όπως προπονιούμαι τώρα. Προπονιούμαι παραπάνω με πάθος, με μονή. Εν είχα κάποιο σύστημα που μπορώ να αναφερθώ μετά για το σύστημα που εφαρμόζω τώρα. Με τους γύρω μου, αν θα με αποδεχτούν, αν δεν θα με αποδεχτούν, το πόση ώρα προπόνηση κάνω, το αν θα πάω στο πάρτι του παρέα μου, αν δεν θα πάω. Είχα απλά ένα στόχο και έβλεπα τον και δεν έβλεπα τίποτα άλλο. Που το πράγμα βοήθησε με να εξελιχθώ και να γνωρίσω τα limits μου, τουλάχιστον στο τρέξιμο, να κάνω την υπέρβαση και έδωσε μου αρκετή αυτοπεποίθηση. Απλά αισθάνομαι ότι τότε δεν το έκανα τόσο με επίγνωση για το τι είναι καλό και για μένα σαν ψυχοσωματική υγεία, ας το πούμε. Εύθυρε με πάρα πολλά όταν ήμουν δρομέας ο μαραθώνιος, για τον λόγο ότι έπρεπε να χάσω και κιλά για να τρέξω. Είμαι ένας άνθρωπος, ένας σωματότυπος πολυμεδρομικός. Έχω μύες, άρα κάθε φορά που πρέπει να πάω στα 73, 74, 72 κιλά έτρεξα, σαν να κανιβαλίζομαι. Η κορτιζόνη μου ήταν ψηλή, προσπαθώ να το διαχειριστώ. Πάντα έτρωα καλά, πρόσεχα το σώμα μου, σωστή αποθεραπεία, ξέρω εγώ, αλλά είναι ένας λόγος μετά που το γύρισα και στο τρίαθλον, γιατί είδα ότι τυχαία πάλι που το γύρισα, όταν τραυματίστηκα και πιάσα έναν ποδήλατο και ένιωσα ότι το σώμα μου αγαπά το λίγο παραπάνω το ποδήλατο και το ποδήλατο το σώμα μου, δηλαδή ήταν σαν να γνώριζε μια κοπέλα και λαλεί σοβά. Δαμέ είμαστε, ας πούμε. Και έτσι ξεκίνησε και τελικά δεν ήταν λάθος. Και μετά από τούτον, όταν και σαν προπονητής, εν τούτον που λέω καμιά φορά, ότι όταν ένας αθλητής, ερασιτέχνης ή ακόμα και professional, έχεις ένα δικαίωμα βάσει σωματότυπου. Δηλαδή, ο σωματότυπος σου να σου δώσει ένα δικαίωμα. Είτε στο ποδήλατο, είτε στο κολύμπιν, είτε στο τρέξιμο. Και μετά που είναι το δικαίωμα, έρχεται άλλα πράγματα. Η αθλητική παιδεία, το πώς φροντίζεις τον εαυτό σου στο recovery, τα ερεθίσματα που παίρνεις τους γύρω σου, αν είσαι σε ένα περιβάλλον εξέλιξης ή αν είσαι σε ένα περιβάλλον που έχει τοξικότητα. Αλλά πάντα ο σωματότυπος σου διάσου ένα δικαίωμα να φτάσεις. Έτσι τούτο κατάλαβα το έτσι αρχικά όταν ξεκίνησα και ο τρία. Wow. Μόλις γράφα πάρα πολλές ερωτήσεις, επειδή έκανα pick-up σε πολλά πράγματα που είπες και θα σε ρωτήσω πολλά πράγματα. Πρώτη μου ερώτηση, έκαμε το πρώτο σου Ironman στο Hamburg το 21. Στο Ταλίν, το 21. Στο Ταλίν το 21. Και μετά από ένα μήνα, μετά από 3 εβδομάδες, πήγα στο Hamburg. Το transition που δρομέα σε τριαθλητής, πότε έγινε και είχες κάποιες δυσκολίες σε το transition ή πώς σου εφάνηκε? Έγινε μέσα στο COVID, όταν πήρα την απόφαση να κάνω τριάθλον, επειδή άρεσε μου έτσι το ποδήλατο, ξεκίνησα και κολυμπούσα. Επία και σε έναν αγώνα στην Ελλάδα. Είδα ότι ένιωσα ότι μπορώ να γίνω καλός σε στудόν. Και που την ημέρα έβαλα το στόχο ότι ήθελα να πάω στην Κόνα. Και ήθελα να πάω στην Κόνα από το πρώτο μου Ironman. Wow. Που φυσικά δεν έγινε. Για καλό. Ναι. Αλλά ξεκίνησε στο COVID και έγραψα και μια έτσι... γράφω τους στόχους μου κάτω ή τουλάχιστον έγραφα τους
για το τι ήθελα να πετύχω και το vision μου. Όπου ναι, το transition έγινε μέσω ενός τραυματισμού που έπιασα ποδήλατο και είδα ότι άρεσε μου το πράγμα. Wow. Είπες ότι γράφεις κάτω τους στόχους σου. Εγώ κάνω έναν πολλά παρόμοιο πράγμα. Έχω τον το στόχο στη Βαλένσια το Sub 3 και γράφω το κάθε μέρα κάτω ότι I will achieve Sub 3 in Valencia Marathon 2026. Πιστεύεις τούτο το πράγμα να γράφουμε κάτω τους στόχους μας βοήθησες σε να achieve τους στόχους? Στο πρώτο μου Ironman είχα γραμμένο το 8:57 νομίζω που έβαλα 58. Το χρόνο του τερματισμού πάνω στο δωμάτιο μου απέναντι από το turbo trainer μου. Και τούτο βοήθαμε σε κάποιες προπονήσεις tempo να μεταφερθώ μέσα στον αγώνα. Λίγο η φαντασία μου. Και ότι ή μετά που μπορεί να έτρεχα να έβλεπα κάπως το ρολόι πάνω στην αψίδα του τερματισμού. Βοήθαμε λίγο στον οραματισμό που μεγάλο όπλο για τον αθλητή ο οραματισμός. Και να μπορείς ανά πάσα στιγμή μέσα στην προπόνηση να βρεθείς και στον αγώνα, γιατί στον αγώνα υπάρχει αδρεναλίνη. Άρα αν καταφέρεις και φέρεις την αδρεναλίνη στην προπόνηση, είναι η μεγαλύτερη ντόπα. Συμφωνώ το να γράψεις τους στόχους σου, αλλά όχι όπως το έγραψες εσύ, να κάνω κάτω από 3 ώρες στην Βαλένθια. Να κάνω κάτω από 3 ώρες στην Βαλένθια, αλλά τι χρειάζεται να δεσμευτώ για να πετύχω τον στόχο. Άρα χρειάζεται να κάνω, 8 φορές την εβδομάδα προπόνηση. Χρειάζεται να τρώω σωστά. Χρειάζεται να έχω zero αλκοόλ. Να κάνω μασάζ, να κάνω το σώμα μου, να μπορώ να πω όχι του φίλου μου που να μου πει έλα πάμε. Εγώ όταν έκανα το ρεκόρ μου, θα με πιστέψεις τώρα, πήγα στον μπάτσελο του καλύτερου μου παρέα και συνέτερο μου. Νομίζω δεν ξέρω, μπορεί να με συγχώρεσαι ακόμα. Wow. Φίλε, δεν πήγα. Επειδή ήταν την προηγούμενη εβδομάδα του μαραθωνίου μου. Δεν υπήρχε περίπτωση να πάω, ενώ Μπήκε μες στο νου σου ότι είχε chance να πάεις, επειδή ήταν ο καλύτερος σου φίλος, αλλά μπήκε μες στο νου σου έχεις το θέλω να πάω, αλλά δεν μπορώ να πάω. Μπήκε μες στο νου σου τη σκέψη. όχι, ήταν ξεκάθαρο για μένα ότι ποιος είναι ο στόχος μου, επειδή εντάξει ρε να σου πω ειδικά τότε, εντάξει μπορεί να ήμουν και λίγο πιο μικρός, ενώ δεν με ενδιαφέρει το balance. Τώρα που έχω οικογένεια, έχω επιχείρηση, ενδιαφέρει με το κάποιον balance και κάτω το. Αλλά όταν εγώ των καιρών έστεινα μια επιχείρηση, η οποία εξελίχθηκε και μετά να εργοδοτούσα 28 άτομα. Να έκαμε, ξέρω εγώ, αρκετό γύρο. Να επένδυα τα πράγματα. Και εγώ να έφευκα η ώρα 7 από γραφείο, να πήγαινα να κανόνιζα με μέσο, να πιάσω, να βρω τρόπο πώς να βγω που το γάσι αφού κλείσει, επειδή ώρα 8 κλείνει το γάσι του. Και ήμουν και κάπως παράνομα μέσα. Ναι. Με κλειστούς προβολείς, να πάω να κάνω 4 πεντάρκα. Στο 3:35. Και να τελειώνω ώρα 9. Τώρα τελειώνα για να πάω σπίτι, να μαϊρέψω, να κάνω ή να φάω να ξεκουραστώ. Τούτο το πράγμα δεν μπορώ να το καταλάβει ο άλλος που δεν ήθελα να το πουλήσω έτσι απλά για μια κοινωνική υποχρέωση, να σου πω. Οπότε καμιά φορά πρέπει να είναι η τέχνη του να λες και το όχι. Συμφωνώ απόλυτα. Πιστεύεις τούτον ότι θα καταλάβει κανένας αν δεν ζει τη ζωή σου του τριάθλου που είσαι πατέρας, έχεις οικογένεια, έχεις το web arts, τούτον τη ζωή που είσαι πάντα hands-on και έχεις τόσα πράγματα που κάνεις. Πιστεύεις κάποιος που δεν έχει τούτον το training και όλα τούτα
θα μπορεί να καταλάβει. Γελώ επειδή πάλι είναι καλή ερώτηση, ευχαριστώ που την κάνεις. Θέλω να το πω. Εντάξει, τώρα μιλούμε ότι έχω μια ηλικία 43 χρονών και τώρα που σου περιγράφω μπορεί να ήμουν στα 28, δεν ξέρω, μπορεί να ήταν 30. Είχα λίγο τη φιλοσοφία ότι ο δρόμος προς την κορυφή είναι μοναχικός. Που εν μέρει είναι, αλλά ήμουν λίγο απόλυτος, ήμουν ο λίγος ένας ένα. Και μαζί με τούτο, εντάξει, υποφέραν και λίγο γύρω μου, επειδή εγώ καλά την είχα. Και ζήστο καμιά φορά, επειδή είναι λίγο δύσκολο να είσαι τόσο στα κόκκινα, στο πούμε, ή με πάθος. Βασικά, εγώ κάνω το με πολύ πάθος και αγάπη, ότι έχω το πλεονέκτημα, δηλαδή, δεν ένιωθα ότι είχα στερήσεις ή ότι έκανα θυσίες, ποτέ δεν το ένιωσα το πράγμα. Ένιωθα ότι απλά δεσμεύκουν, νοηρεύκουν μια δουλειά δική μου και ήθελα να την κάνω, που εννοείται είχα και πρέπει να σε εργαστώ και με κάποια άτομα για να το κάνω. Αλλά έβλεπα πάντα το στόχο μου και προσπαθούσα, ρε παιδί μου, να λίγο follower το άλλος. Δηλαδή ήμουν λίγο πάντα, ετέριαζα παραπάνω με followers. Που όμως σήμερα, και μετά που γνώρισα τη Σοφία μου στην αρχή, έλεγα της το, ότι ο τρόπος της κορυφής είναι μοναχικός και πάντα μου είναι μοναχικός. Και καταλαβαίνω σε και μπορώ να καταλάβω ότι περνάς. Και λέω ότι δεν μπορεί να καταλάβεις τι περνώ. Αλλά νιώθω ότι ας πούμε ο στόχος που έχω για την εικόνα, ας πούμε, ότι είναι οικογενειακός. Νιώθω ότι ακόμα και τώρα είδες στο άρωμα μου να πάω που απλά μπορώ να θέλω να κερδίσω τον αγώνα τουλάχιστον στο age group μου. Πάλι είναι οικογενειακός. Καταφέραμε μαζί και με τη Σοφία να αντιλαμβάνεται, όχι τι περνώ, δεν είναι αναγκαστικό και ούτε κανένας να αντιλαμβάνεται πόσο σημαντικό είναι για μένα. Γιατί το κάνω, είναι πολύ σημαντικό το γιατί. Τι όραμα έχω. Άρα, τούτη όλη η επικοινωνία, καθώς ανεβαίνεις στα σκαλιά, δεν είσαι μόνος σου. Επειδή αν είσαι μόνος σου, θα μιλάς καν στο δίπλα σου για να το εξηγήσεις γιατί είναι σημαντικό για σένα, γιατί πρέπει να κάνουμε το πράγμα, γιατί θα πάμε ξέρω εγώ, στα βαφτίσια με αύριο και στα γενέθλια τούτα, γιατί οπότε είπα τότε σε κάποιους αθλητές μου μια φορά ότι είναι καλά να δημιουργήσεις ένα σύστημα το οποίο το σύστημα που μόνον του να παίρνει αποφάσεις που μπορεί να πω έναν ασχέτο παράδειγμα, αλλά αν το σύστημα τώρα γνωρίζει ότι έχουμε ένα στόχο σε 2 εβδομάδες που να πάμε στην 14 του Ιούνιου που να πάω στο Final Four να τρέξω έναν Ironman, και ήδη γνωρίζει και έχει την πληροφορία από την προηγούμενη προετοιμασία ότι ο Ανδρέας να έρθει σπίτι την Κυριακή το μεσημέρι μετά από 180 χιλιόμετρα ποδήλατο και 13 ώρες που είναι μια μεγάλη προπόνηση. Το πρώτο πράγμα που θέλω να κάνω είναι να κάνω ένα μπάνιο, να φάω, να κόψω μια κουβέντα με την Σοφία, να πούμε λίγο στο φαγητό και στον καναπέ και να πάω να ξαπλώσω τουλάχιστον 45 λεπτά. Επειδή ήδη να χάσει ένα σηκωστό πρωί. Άρα, αν τώρα σε εκείνο το διάστημα μου κάνω προπόνηση να πιάσει η μάμα μου τηλέφωνο και να πει «Σοφία, ελάτε να φάμε αγάπη μου επειδή έχουμε το και το». Να απαντήσει «Εν μπορούμε επειδή ο Ανδρέας να κάνει το πράγμα και να είναι ok». Ή ας πούμε αν πρέπει να οργανώσουμε, ξέρω εγώ, ακόμα και τις καλοκαιρινές μας διακοπές. Να δω τι έχει η Σοφία, τι υποχρεώσεις έχουμε με το μωρό, ξέρω εγώ, και να βρούμε κάτι για μένα. Άρα προσπαθούμε
όλη η πληροφορία, είτε από τα επαγγελματικά μας, είτε από τα προσωπικούς μας στόχους, να μέσα σε εκείνο το σύστημα και με κάποιον τρόπο όλες οι αποφάσεις που παίρνουμε να μπορούμε να προχωρούμε όλοι μαζί σε εκείνα που θέλουν. Wow. Που τούτο μπορεί να σημαίνει μια υποχώρηση του Ανδρέα σε κάποια φάση, μια υποχώρηση της Σοφίας, έναν κοινό πράγμα που πρέπει να κάνουμε. Οπότε είναι πάρα πολλά σημαντικό το πράγμα να λειτουργά αρμονικά, που πάντα είναι τέλεια. Ενώ καμιά φορά και εγώ που με ρωτούσαν, το πιο δύσκολο μου πράγμα στην προετοιμασία μου, ξέρεις ποιον είναι? Ποιο? Η πιο δύσκολη προπόνηση. Η πιο δύσκολη προπόνηση είναι η προπόνηση μετά που να ήδη έχω μαλλώσει με τη Σοφία, που καμιά φορά λέει μόνος μου μαλλώνω. Εντάξει, που αφού μαλλώσω, θέλω ρε φίλε και 2 ώρες να ηρεμήσω για να βγω στο Πολιάνο. Εντάξει, τούτη είναι η πιο δύσκολη μου προπόνηση. Βάρμος και 200 χιλιόμετρα, ό,τι θέλεις βάρμος. Τούτη είναι η πιο δύσκολη μου προπόνηση. Wow. Άρα, για να μην μπαίνω κι εγώ στην πιο δύσκολη προπόνηση, προσπαθώ να είμαι εντάξει. So, Και γενικά ζούμε το τούτον οι age groupers. Επειδή είμαστε λίγο δύσκολο κάποιος που κάνει αέρωμα να έχει balance, ρε φίλε, είναι πάρα πολλές οι ώρες. πάρα πολλά δύσκολα. Που είμαι και της ποιότητας εγώ. Είμαι πολλά της ποιότητας, δηλαδή δεν θα πάω να βάλω απλά Jack Miles να πάει το LT1 μου πάνω που λέμε και ξέρω εγώ πελάρες, θεωρητικά πελάρες. Απλά αναγνωρίζω ότι τον χρόνο έχω, άρα βιωματικά τι είναι να με βοηθήσει παραπάνω, να με βοηθήσει παραπάνω να πάω να κάνω ένα upper zone 2, ξέρω εγώ, session, το οποίο είναι moderate hard, παρά να κάνω, ξέρω εγώ, easy για πάρα πολλές ώρες. Και είδα ότι έχω benefit του. Οπότε, το μεγαλύτερο challenge στο Ironman είναι να έχω τον balance μεταξύ οικογένειας και επιχειρήσης. Οπότε ακόμα και μέσα στο σύστημα που σου μιλώ, είναι ο συμμέτερος μου. Άρα ξέρω τι τον αγχώνει, τι θέλει που εμένα, πότε να έρθω να πάω να του πω, κοίταξε, δεν θα έρθω το πρωί προπονησή, δεν θα έρθω το πρωί μου δουλειά, να πω προπονησή, κάνω το τούτο. Οπότε ήδη δούλεψα και από τα προηγούμενα χρόνια να μπορώ να έχω πολύ flexibility στη δουλειά μου και να μην εξαρτούνται πολλά πράγματα από μένα. Οπότε το πράγμα είναι κάτι που δεν χτίζεται σε μια μέρα και είναι καλά αν κάποιος βάλει ένα στόχο που είναι μεγάλος να προσπαθεί να έχει υπόψη και τα υπόλοιπα πράγματα που ρυθμίζονται. Για τον λόγο ότι το κίνητρο, Άγγελε μου, είναι πολλά παροδικό. Πιάνει μας ένα κίνητρο, ένα inspiration και πάμε και γραφούμαστε σαν αγώνα. Έτσι ας πούμε, έτσι. Τέλειωσε. It's okay, βοηθά, γράφει στο Ironman, αλλά μάθε λίγο την πληροφορία. Άρα και εγώ προσπαθώ είτε με κάποιους μέντορες που έχω να μείνω μαζί τους, να δω ας πούμε πώς ένας άνθρωπος που έχει 4 μωρά και κάνει το ίδιο πράγμα με εμένα, τα καταφέρνει. Άρα δω κάποιον ακόμα και μες στο Instagram, μπορώ να του στείλω μήνυμα, να μιλήσουμε. Ήδη έκανα ωραία, πολλά ωραία. Στην Αμερική θέμα και κάναμε και call. Εντάξει, να αφιλοκερδώσει άνθρωποι, ούτε με χρεώσαν ούτε τίποτε, ενώ ήταν έτσι πολλά. Κερδίσαν age group, ας πούμε, πόντιουμ σε παγκόσμια πραγματήματα και είδα, ρε παιδί μου, ο παρέα μου το δώσεις 4 μωρά, έχει επιχείρηση, είναι στα καταφέρνει, ας πούμε. Και σιγά του να κάνουμε ένα call. Οπότε και ένας άλλος σου την Αγγλία δεν βοήθησε που κέρδισε πέρσι την εικόνα για τον σκοπό. Οπότε είναι καλά να βλέπουμε και να αναλύουμε την πληροφορία, επειδή είναι το που είπατε πριν, υπάρχει επίγνωση. Είναι no pain, no gain. Ακριβώς όπως το είπες. Ήθελα να κάνω touch on τον balance που είπες, επειδή όπως είπες, είναι από τα πιο σημαντικά πράγματα, ειδικά για τους age groupers που έχουν τόσα πράγματα που κάνουν. Ήθελα να σε ρωτήσω, τι ώρα ξεκινάς προπόνηση το πρωί και τι ώρα μπορεί να τελειώσεις μετά τη δουλειά, να σπένει την προπόνηση.
Ωραία. Έχω 3 sessions. 3 slots, ας το πούμε, που είναι πάντα γεμάτα. Μπορεί να κάνω 2 slot μες στην μέρα. Είναι στάνταρ 7-9 ένα slot. Είναι μία-δύο ή ανάμιση, 2,5 ή 2-3. Μια ώρα στο lunch break μου. Και μετά, συνήθως μετά τις 6.30. Wow. Όσον και αν προσπάθησα καμιά φορά να ξεκινώ 5, δεν μπορώ, επειδή αρέσει να παίζω λίγο με το μωρό, να θέλω λίγο χρόνο να ερεμήσω που τη δουλειά, ή κάποια φορά μπορεί να πρέπει να τελειώσω κάτι και μετά να φύγω, οπότε συνήθως ξεκινώ ώρα 6.30, με σκοπό η ώρα 8.30 να είμαι τελειωμένος. Κάποιες φορές μπορεί να γίνεται 9, και τούτα στις καθημερινές. Στα Σαββατοκυριακά, είναι αναλόγως περίοδου, που μπορεί να σηκωστώ λίγο ώρα 3.30 το πρωί και να τελειώσω και απόγευμα, ενώ δεν έχω limit. Ποια από τα sessions προτιμάς? Προτιμάς τα morning sessions ή τα afternoon evening sessions? Ποια πιστεύεις κάνεις perform καλύτερα? Δεν έχω προτίμηση, απλά προσπαθώ να σκεφτώ που κάνω perform καλύτερα. Κάνω perform καλύτερα στο δεύτερο session της ημέρας. Όχι, στο απόγευμα, sorry. Wow. Άσχετα Ναι. ότι είναι να σηκωστώ κάθε μέρα η ώρα 6 ή και πιο γλυόρα κάποτε, και λείπει μου κάπως ο ύπνος, αλλά δεν ξέρω, το σώμα μου είναι πιο έτοιμο. Επειδή ήδη να κάνω κάτι το πρωί, ήδη να κάνω ίσως κάτι το μεσημέρι, Wow. άρα νιώθω πιο έτοιμο Okay. το σώμα μου. Μεγάλο κόντραστ του τον, επειδή εγώ δεν σκέφτομαι το ότι είχες ήδη κάνει μια ολόκληρη μέρα δουλειάς, είχες ήδη κάνει, ξέρω εγώ, προπόνηση το πρωί, αλλά πάλι προτιμά το κορμί σου, το body σου κάνει perform καλύτερα το βράδυ. Wow, top. Ήθελα να μπούμε σε κάτι άλλο. Τούτον το σύστημα που έχεις γύρω σου που σε βοηθούν, τι πιστεύεις βοήθησαν τούτοι οι άνθρωποι παραπάνω στην καριέρα σου? Εν τούτον το mental balance, ας πούμε, που έχεις με τη δουλειά, εν τούτον που νομίζεις σε βοήθησαν παραπάνω? Νομίζω είναι η οπτική που το βλέπω. Ας πούμε ότι ο στόχος μου, όχι ας πούμε, ο στόχος μου είναι, είδες την εικόνα που διούσε μια κούπα σαν τροπιόν. Τι είναι τον πόλεμο θέλω να το σηκώσω, εντάξει. Αν η ευτυχία μου εξαρτάται αποκλειστικά που το αν θα σηκώσω τον πόλ της εικόνας, έχω ήδη χάσει. Άρα το process εν τούτον που νιώθω ότι κερδίζω τη ζωή, ρε παιδί μου. Δηλαδή, η αυτοβελτίωση, και η αυτοβελτίωση έρχεται, και εγώ ήμουν ένας άνθρωπος που δεν επικοινωνούσα πολλά καλά. Ήμουν ένας άνθρωπος που ήμουν πάντα έτσι, επειδή ήμουν και ικανός και στη δουλειά μου, και ήμουν λίγο κοφτός, δεν είναι επικοινωνία. Τράβουν πολύ νόγκο πάνω μου. Δηλαδή, τράβουσε, ρε παιδί μου. Είχα την ικανότητα. Wow. Και δεν κάθομαι ποτέ να πήγαινα όποιος ακολούθα, ας πούμε. Στεναχώρησα με πολλούς με το πράγμα. Είτε ήταν προσωπικός στη δουλειά μου, είτε φίλους, είτε σχέσεις παλιά που είχα. Που το πράγμα όμως μπορεί να ήμουν ικανός, αλλά είχα άλλα aspects στις ικανότητες μου που μου εστερούσαν πάρα πολλά άλλα πράγματα. Ας πούμε, παράδειγμα, όταν ξεκινούσαμε την εταιρεία και αναπτυσσόμαστε με το φίλο μου τον Παντελή, που είναι ένας πανέξυπνος άνθρωπος, πολλά πράος, υπομονετικός, καμία σχέση μαζί μου, τον Ανδρέα τότε, όχι τον Ανδρέα σήμερα. Ας πούμε, είχαμε πρόβλημα που πελάτη, Παντελή, έλα πιάσω μήνα το επειδή εγώ να σκιώψω. Λέω τώρα ένα σενάριο.
Είχαμε πρόβλημα με προσωπικό, Παντελή, κανονιστά έτσι και έτσι, επειδή εγώ δεν μπορώ να επικοινωνήσω με την άτομα. Ήμουν ναι μεν ο άνθρωπος που έκαμε δουλειά για 5 άτομα και έβρισκε λύσεις για τα projects ή οτιδήποτε στα operations, αλλά το πράγμα έλειπε μου τα skills μου, οπότε αν το αγνοούσα και δεν το βελτίωνα, τώρα προφανώς θα είχα κάνει οικογένεια, θα είχα σύντροφο, θα είχα φίλους, άρα ακόμα και ότι μπαίνω στη διαδικασία να συζητήσω, να βρω λίγο να κλέψω και χρόνο λίγο που την οικογένεια, να τη βάλω κάπου. Ακόμα και τούτο χρειάζεται επικοινωνία. Το που σου είπα πριν, να επικοινωνήσω γιατί είναι σημαντικό για μένα. Μπορεί να είναι πιο δύσκολο πριν, ενώ τώρα είναι πολύ σημαντικό. Άρα τούτον ούλον το ταξίδι για το στόχο, μέσα από τις δυσκολίες βλέπω ευκαιρία να βελτιωθώ και εγώ σε άλλα τομείς του εαυτού μου που μπορεί να μην έχουν σχέση με το ViewMax. Άρα και το πράγμα κάνει με ευτυχισμένο, δηλαδή κάνει με ευτυχισμένο να βρω τρόπο να κάνω την κόρη μου να γελάσει, να κάνω την σύντροφο μου να γελάσει. Πέραν που την κορτιζόλη μου μπορεί να έχω, επειδή το μεγαλύτερο πρόβλημα να διαχειριστείς όταν αθλήσεις έτσι υψηλό επίπεδο, είναι η κορτιζόλη σου, ενώ τούτη που η διάθεση σου τα πράγματα, άρα για μένα το τι είναι να φάω, αν με κάνουμε το ψούμνισμα μας γλύωρα μες στην καθημερινότητα μας, το τι ώρα είναι να φάω, παίζει αρκετό ρόλο, οπότε αναγκάζει με να είμαι και οργανωτικός, πέραν το ότι θέλω να σηκώσω την κούπα στην κόνα. Και αρέσκει μου πάρα πολλά που βρίσκω τα life hacks για να αντεπεξέλθω. Θα σε ρωτήσω, εάν ερωτούσα τη Σοφία ή τους πιο close φίλους σου να σε περιγράψω σε 3 λόγια, τι νομίζεις να λαλούσαν? Η Σοφία νομίζω να έλεγε σπουδαίος, πεισματάρης και ξεροτζόχαλος. Που το πεισματάρι και ο ξεροτζόχαλος μπορεί να είναι το ίδιο, αλλά ναι. Ο συνέδωρος μου, ο φίλος μου, να έλεγε ότι problem solver, ας πούμε, ενώ διορατικός, είμαι διορατικός. Και αισθάνομαι ότι τούτο βοηθά και το διάθεση και τον που παροτρύνω και τον κόσμο, επειδή έχεις διάβγεια. Έχει φορές που είμαι και λίγο χτυπητός σε κάποια πράγματα, ειδικά στα επαγγελματικά μου, όταν που λάθος μου βρίσκω, ξέρω εγώ, μια λύση στο πρόβλημα και καλά ρε κουμπάρε, πρέπει να ανακατωθεί ο διάφας για να γίνει το πράγμα, ας πούμε, αλλά νιώθω και την διάβγεια που πιστεύω ότι το πράγμα προσφέρει μου και ο αθλητισμός. Και σαν follow-up ερώτηση, για χαρακτηριστικά ή personality traits πιστεύεις βοηθούν έναν αθλητή στο τριάθλον? Και αν πιστεύεις ότι είναι πολλά σημαντικά να έχει ένας άνθρωπος? Χαρακτηριστικά εννοείς ψυχικά, ενώ soft skills. Σαν χαρακτήρας. Σαν χαρακτήρας, soft skills. Πρέπει να... λίγο δύσκολο τούτο. Πρέπει τα πράγματα να τα βλέπεις με ψυχρή λογική. Είμαι της άποψης ότι δεν υπάρχει ψυχολογία στον αθλητισμό. Η ψυχολογία έρχεται από την προετοιμασία. Είσαι προετοιμασμένος, έχεις και ψυχολογία. Εν είσαι προετοιμασμένος, έχεις άγνοια αν νιώθεις και πολύ αυτοεπίθεση. Είναι στο τέλος να παρακρούσεις, που το βλέπεις κάποια φορά. Άρα, ένα πολύ καλό χαρακτηριστικό είναι να έχει ψυχρή λογική. Να υπάρχει υπομονή, επειδή το τριάθλον είναι όπως... Δεν υπάρχουν π.χ. ακαδημίες όπως στο Στίβον, που να πάει ένας γονιός και να πάρει το μωρό του που 6 χρονών στο Στίβον να γνωρίσει τα αθλήματα και να εξελιχθεί.
όπως είναι η κολύμβηση που πάει κάποιος που 3 χρόνων ξεκινά κολύμβη μέχρι να βγει προαθλητής. Εν υπάρχει το πράγμα, άρα αναγκαστικά όταν ξεκινάς έχεις κάποια αδύναμα στοιχεία, είτε στον discipline της ποδηλασίας, είτε στο κολύμβη των περισσότερων, είτε στο τρέξιμο. Άρα και χρειάζεται υπομονή και μεθοδικότητα. Το τρίτο είναι η νοοτροπία εξέλιξης. Δηλαδή, μεν εξαρτάται στο motivation και πολλά φτηνών το πράγμα. Κρατά πάρα πολλά λίγο. Να έχει την νοοτροπία της εξέλιξης. Έγραψα το σε ένα post μου προχτές, που ουσιαστικά έχει ανθρώπους που να πάνε έναν αγώνα και ρωτάς τους, έλα, πώς επίεται, είναι πια καλά, ρε, είναι πια καλά, με μου φτύγω, είναι πια καλά. Και τελειώνει η συζήτηση να με. Τούτη είναι το fixed mindset, δεν έχει νοοτροπία εξέλιξης. Ενώ αν το δεις έναν άλλο άνθρωπο με νοοτροπία εξέλιξης, να σου απαντήσει, είναι πια καλά, αλλά εκ των υστέρων στο κολύμπι είχε κάποιο ρεύμα που δεν το πρόβλεψα από την αρχή, ενώ έπρεπε να το δω επειδή η σημαδούρα ήταν έτσι. Και αντί να αντιληφθώ ότι υπήρχε ρεύμα, έφυγα από τα αριστερά και τράβησε με πιο αριστερά ακόμα. Από όταν ήμουν 100 μέτρα από τη σημαδούρα που το πρώτο turn, άρα ήταν 2 λεπτά για μέρα, φίλε. Και μετά έχασα τους δυνατούς ποδηλάτες μπροστά, την ψυχολογία μου και πήγε λάθος. Άρα τούτος ο άνθρωπος με νοοτροπία εξέλιξης λέει σου ότι ένας αγώνας είναι πληροφορία. Άρα βλέπεις μια πληροφορία και που δεν την επεξεργαστικές, έγινε λάθος. Άρα την επόμενη φορά να πάεις τσάμε και να είσαι πιο έτοιμος και καλύτερος. Άρα εξελίσσεσαι, χρησιμοποιάς έναν λάθος αγώνα, την πληροφορία, όχι την πληροφορία του αγώνα για να σε εξελίξει. Όχι να πεις πέτυχε ή απέτυχε. Ένα follow-up question που θα σε ρωτήσω, επειδή μίλησες για αυτό το πράγμα. Πιστεύεις όταν κάνεις την προπόνηση, χτίζεις το confidence μες στον εαυτό σου και στα ability σου, ότι στον αγώνα ό,τι ευκεί είναι βάση την προπόνηση που έκανες? Σημαντική η αυτοεπίθεση στον αγώνα και να νιώθεις έτοιμος, αλλά από την άλλη, αν μιλούμε για Ironman. Αν μιλούμε για Ironman, ναι. Αν μιλούμε για Ironman ή ακόμα και για ένα μαραθώνιο, έναν 70.3, το οποίο εμπέραν του βασικού μεταβολισμού. Αλλά να μιλήσω για το Ironman. Το Ironman είναι τόσο απρόβλεπτο, είναι τόσο μεγάλος αγώνας, που όσο καλά προετοιμασμένος κι αν είσαι, πρέπει να είσαι έτοιμος να αντιμετωπίσεις οποιαδήποτε συνθήκη προκύψει. Δηλαδή, αλλά αν δεν ξέρω να απαντώ λάθος ερώτηση, να το ξαναδώ μετά, αλλά προετοιμαζόμαστε για έναν αγώνα που την Κύπρο, στο Αμβούργο για παράδειγμα. Και περισσότεροι μπορεί να προετοιμάζονται για 8, 10, 12 μήνες κάποιοι. Το οποίο μπορεί να πάει στο Αμβούργο, που εγώ όταν πήγα στο Αμβούργο ήταν Σοφόκριο. Άρα έβρεσαι. Και όταν να έρθεις και να πάεις κάπου που είναι εντελώς διαφορετικές συνθήκες από ό,τι ήσουν, εκείνο που να σε κάνει να πετύχεις στον αγώνα σου είναι η προσαρμοστικότητα που να αποκτήσεις. Άρα κάποιοι εξαρτούμαστε που νούμερα, ότι να πάω να κάνω, αφού έτρεξα τόσο στην προπόνηση, να πάω στον μαραθώνιο του Ironman και να τρέξω τόσο. Όχι, τούτο δεν μπορεί να συμβεί, επειδή το Ironman είναι ένας αγώνας που δεν μπορείς καν να το εκπερώσεις μες στην προπόνηση. Δεν είναι όπως το πεντάρι μου να πάεις στην Αγιά να πάω, έτρεξες π.χ. 40 λεπτά και να πεις να πάω στην Λεμεσό να το σπάσω και έχω αυτοεπίθεση επειδή έκανα στην Αγιά να πάω 40 λεπτά και τώρα να πάω 39,5. Άρα, και με αξιολογώ και πιάνω αυτοεπίθεση που κάποια επιμέρους
benchmark τα οποία έχω εγώ, ας πούμε. Πού μπορεί, τι είναι το benchmark. Μπορεί να είναι το 20 λεπτό μου. Πόσο power μπορώ να βγάλω μέσα σε 20 λεπτά. Είναι το λεγόμενο, μπορεί να ακούεις κάποιους FTP, αλλά είναι ακριβώς το. Ναι. Άρα, έχω, το 20 λεπτό δεν το έχω σαν benchmark, αλλά έχω κάποιες προπονήσεις κλειδιά που λέω ότι ρε κουμπάρε να κάνω 100 χιλιόμετρα σε στούν την ένταση και να κατεβώ να τρέξω και 15 χιλιόμετρα με το feeling. Αν εγώ κάνω και το πράγμα, έκανα ένα check, πάει καλά η προπονήση. Μετά το επόμενο milestone, ας πούμε, π.χ. για το Ironman που μιλούμε τώρα, να κάνω 130 χιλιόμετρα και να κατεβώ να τρέξω 35, λίγο χείρο session λοιπόν. Και το 35 να σπάσω σε δεκάρια. Άρα, αν μου φκεί τούτη προπόνηση, έβαλα ακόμα ένα check. Αν δεν μου φκεί, επειδή δεν μπορώ να την επαναλάβω και πολλά εύκολα, να πρέπει να περάσει λίγο κάποιες μέρες ή κάποιο διάστημα ή να έχω κόστος, σημαίνει ότι μπορώ να διαχειριστώ και να αντιληφθώ, να πιάσω την πληροφορία μου και το πράγμα για να δω πόσο κοντά είμαι στο στόχο μου. Άρα, ναι, υπάρχουν μέσα από την προπόνηση, οφείλει ο αθλητής να πιάει αυτοεπίθεση. Και οφείλει ο αθλητής να έχει και κάποιες προπονήσεις οι οποίες μπορεί να θεωρεί κλειδιά. Κάποιοι προπονητές μπορεί να μην το χρησιμοποιούν τούτον. Εγώ έχω κάποιες προπονήσεις κλειδιά, τριαθλητικές επίσης, που εντιαμέ για να πιάμε την αυτοεπίθεση που χρειάζεται. Θα σε ρωτήσω, μιλήσες για το πράγμα ότι σε ένα Ironman αγώνα που μπορεί να πάει 12 ώρες πες, έχει πολλά πράγματα που μπορούν να πάουν λάθος, έχει πάρα πολλά variables. Τι λαλείς στον εαυτό σου όταν κάτι πάει στον αγώνα, ξέρω εγώ, μπορεί να πέσει ένα nutrition bottle ή ξέρω εγώ, χτυπήσεις έναν τείχον. Τι λαλείς στον εαυτό σου όταν γίνει το πράγμα. Η φιλοσοφία είναι ότι δεν υπάρχει τέλειος αγώνας. Ένα γίνουν λάθη. Άρα, εκείνο που πρέπει να... Και το λάθος, όταν γίνεται το λάθος, τον κόσμο... Όταν γίνεται ένα λάθος, προκαλείται στρες. Ενώ ακόμα που απλά πράγματα. Είσαι μες στον δρόμο και πρόσεξες, ξέρω εγώ, έναν που στέκεται πάση διάβαση και μπορεί καν να μην πέρασε, αλλά μόλις το δεις, έκαμε λάθος και νιώθεις λίγο το στρες. Και αν έμπαινε μέσα, δεν ξέρω εγώ, ή πάνω στα φώτα, οτιδήποτε. Άρα, εκείνο που πρέπει να κάνουμε focus και να μάθουμε να διαχειριζόμαστε και να σου πω και πώς γίνεται, πώς το βελτίωσα εγώ, ενώ ότι στο λάθος να προσπαθείς να έχεις τη διάβια να το διορθώσεις, να αντιδράσεις. Άρα να ελέγξεις την αντίδραση σου. Έπαιζε μου το nutrition στον αγώνα στην Αγιάνναβα, όπου ήμουν πραγματικά πίσω από τον πρώτον ένα ξένο που ήρθε Μολδαβόν, δεν θυμούμαι από ποια χώρα, ήταν πάρα πολλά καλός αθλητής που ευκήγε μπροστά μου στο κολύμπι, έφτανα τον, ήμουν περίπου, ξέρω εγώ, 200 μέτρα δεν ήμουν μακριά του και κόντευκα το, έβαλα του σε κάθε λάπ και σε ένα λάπ στο τρίτον, νομίζω, στο τρίτον, έπαιζε μου τον μπότολ μου με 100 γραμμάρια τετάρτα και δεν είχα άλλα. Oh my God. Εκείνη την ώρα μπορούσα να το αγνοήσω και να συνεχίσω, που ήταν να το πληρώσω μετά, επειδή είναι 100 γραμμάρια και πιένα με 280 βάτ. Ναι. Άρα για μένα προσπάθησα να ζητιανεύσω γελούθια από συναθλητές μου, πας στα ανήφορα, πας στο τούτο, οπότε ήβρα κάποια γελς. Εξέχασα ότι σον και καλά πρέπει να πιάω στο ποδήλατο. Και εντάξει, δεν τα κατάφερα στο τέλος, τερμάτισε και μπροστά μου νομίζω 1,5 λεπτό, χωρίς πίεση. Οπότε, εκείνη την ώρα δεν μπορούσα απλά να το αγνοήσω. Και λέω που λέμε ξανά και να το πω, η λέξη επίγνωση είναι πάρα πολύ σημαντική. Να βιώνεις και το σώμα σου τι χρειάζεται. Άρα το σώμα με χρειάζεται τουλάχιστον 60 γραμμάρια λάθρακα. Ήβρα τα βουσκιόν gels και κατάφερα μετά και έκανα έναν decent τρέξι. Και δεν πούλησα τον αγώνα.
Που τούτον, έχω μια νοοτροπία να προσαρμόζομαι με τις συνθήκες. Και για παράδειγμα, έκανα μια ημέρα 230 χιλιόμετρα, average pace 40 χιλιόμετρα την ώρα. Που τούτον είχα το σαν στόχο εγώ να κάνω την προπόνηση. Και όταν πήγα όμως την Κυριακή, ήταν καλός ο καιρός. Ήταν κρύο, ήταν εφήσαν αέρας. Ξεκίνησα και με ένα φίλο μαζί την προπόνηση, έτσι δίπλα-δίπλα. Και εκείνη την ώρα, εγώ δεν ξεκίνησα να κάνω πάμε 40, ξεκίνησα με 37 χιλιόμετρα την ώρα, 37,5, μετά αύξησα σιγά-σιγά, πήγα προοδευτικά, είχα έννοια στο nutrition μου, τώρα δεν έφτιανε 40, έφτιανε 39 να το δω, απλά και ο καιρός, ένας καιρός μέσα σε 5 ώρες ας πούμε, αλλάζει. Άρα ήξερα ότι να ήμουν σε ένα loop που προφανώς ο αέρας να αλλάξει, η βροχή μπορεί να γίνει πιο έντονη, οτιδήποτε άλλο. Οπότε προσπάθησα μέσα σε εκείνες τις συνθήκες να αντιληφθώ που φυσά ο αέρας, που να παίξω άμυνα, που όταν εμπίσω μου να πατήσω. Και στο τέλος κατάφερα τα και το πράγμα και μου μεγάλη χαρά, παραπάνω το ότι κατάφερα να διαχειριστώ τις συνθήκες του αγώνα, άρα της προπόνησης. Άρα ακόμα και τούτον το ένα λάθος να γίνει ή να σου φύγουν τα γυαλάκια στο κολύμπι, είναι πιο απλό τώρα σταματήσεις ή να τα βάλεις ή να δεις τι να κάνεις, παρά να συνεχίσεις και είτε να σε αγχώσει το πράγμα και να σε γεμίσει στρες και κορτιζόλη κάθε επέκταση που βοηθά ούτε στο γαλακτικό. Ακριβώς. Απλά για να μιλήσουμε λίγο παραπάνω για το mental load που έχει κάποιος τριαθλητής. Ας θυμούμε ένα βίντεο που είχες βάλει στο Instagram, ήταν ένα break session, όπου είχες τελειώσει από το ποδήλατο και ετοιμάζεσουν για νομίζω είχες έναν οχτάρι ή ένα δεκάρι. Και μόλις τέλειωσες το ποδήλατο, λαλείς μπράβο ρε Ιάφα. Και θα σε ρωτήσω, να λες μπράβο και να λες το self-support βασικά στον εαυτό σου, πιστεύεις είναι πολλά σημαντικό? Είναι πολλά σημαντικό, επειδή αν δεν έχεις καλή σχέση με το μέσα σου και με τον εαυτό σου δεν μπορείς να πετύχεις κάτι μεγάλο. Είναι το πιο σημαντικό που λέει, γιατί συνήθως είπα σου, γεννηθήκαμε και βιώσαμε ένα μότο που είναι ότι πρέπει να πονήσω για να τα καταφέρω. Ναι, να πονήσω επειδή μες στο out of your comfort zone, αλλά καμιά φορά τούτος ο πόνος για πολλούς έγινε και τιμωρός, ας πούμε. Δεν τα έχουν καλά με τον εαυτό τους. Δεν δίνουν ούτε το διάστημα για να ξεκουραστούν, ακόμα και ένα μασάζ να πάνε να κάνεις, εγώ βλέπω το σαν αυτοφροντίδα. Άρα και το πώς μιλώ του αυτού μου θεωρώ ότι είναι αυτοφροντίδα και βοηθάμε. Δηλαδή πολλές φορές λαλώ μπράβο ρε, off camera, ας πούμε, και στην προπόνηση και ακόμα καμιά φορά τώρα θεωρώ τον εαυτό μου με πας στο τούρπο και έλα, ναι. Και εκείνη την ώρα καμιά φορά κλείω και τα μάτια μου και έχει φορές που νιώθω το γαλακτικό μπαδά με πας στα δόντια μου, ας πούμε, και προσπαθώ να μιλώ για να είμαι ήρεμος όμως, δηλαδή η γαλήνη στα κόκκινα ονομάζω την εγώ. Είναι πάρα πολλά σημαντικό, επειδή εν τζάμε που κάνεις Excel όταν να σπάσεις το φράγμα σου, ας πούμε, και χρειάζεται το πράγμα. Γίνονται εύκολα και χαλαρά. Εύκολα και χαλαρά μπορεί να θεωρείς ανθρώπους που κάνουν καλές επιδόσεις και μπορεί να τους θεωρείς ότι δεν πιέζονται, αλλά σίγουρα το ταβάνι τους είναι πολλά πιο πάνω. Άρα, γι' αυτό που πρέπει να συγκρινούμαστε με τους άλλους. Και γι' αυτό που είναι σπουδαίο το age group, επειδή συγκρίνεσαι με ανθρώπους της ηλικίας σου. Δηλαδή θωρείς, έχεις συμμαθητές μου που άμα τους ζεις νομίζεις εγγέρ. Άρα είναι πολλά σημαντικό να θωρείς το καλό πρότυπο της πενταετίας σου. Έχει ανθρώπους τώρα που πραγματικά αλήθεια σου το λέω, είναι 65 χρονών
και επέτρεψε μου να χρησιμοποιήσω. Είναι όπως την κάβλα, ρε φίλε. Δηλαδή, συγγνώμη που το λέω, αλλά ανερρούτ, αλλά όντως θεωρείς έναν άνθρωπο γυμνασμένο, με νεανικό πρόσωπο, πρόσωπο 45, ας πούμε, εντάξει, δεν είναι ότι είναι 25 χρονών, αλλά θεωρείς έναν υγιές σώμα 65 χρονών, που κάνει compete με την ηλικία του. Αναγνωρούσε τα όρια, επειδή και εγώ τώρα μεγαλώνω. Σε κάποια φάση να έρθει η μοιραία οπισθοχώρηση που λέμε. Να βλέπω τα βάτ που να πέφτουν, να βλέπω τα πράγματα. Αυτό μπορεί να γίνει και μετά τα 50, δεν μπορεί να γίνει άμεσα. Αλλά για μένα έρχεται πάλι το να γνωρίζεις το όριο και πώς μπορείς να το αγγίξεις. Επειδή κακά τα ψέματα υπάρχει όριο. Υπάρχει. Είτε εντόριο που θέτει ο David Goggins ή εντόριο που θέτει ο οποιοσδήποτε που κάνει hard things, αλλά υπάρχει Ναι. όριο στον καθένα. Τούτον το που κάνουν πρέπει κάποιες φορές να... Όχι κάποιες φορές, που πρέπει να λέμε στον εαυτό μας, μπράβο, λαλείς το και στους αθλητές σου, ότι όταν κάνουν προπόνηση να χαρούν, να κάνουν celebrate και να τις μικρές τις νίκες στην προπόνηση, επειδή είναι εκείνες που χτίζουν βασικά και βοηθούν να χτίσουν για να χτυπήσεις τους μεγάλους τα goals που έχεις. Ναι. Διό credit και μίλουν και με έναν αθλητή μου προχτές, ο οποίος έκαμε το καλύτερο του session στην πισίνα και το μήνυμα που έπιασα ένα μήνυμα βελτιώνομαι στο πολύ, να μου να κάνω. Άρα, και όταν μιλήσαμε, η βελτίωση για εκείνον ήταν κάτι άλλο που έθελε εκείνη τη συγκεκριμένη στιγμή. Εκτός του ότι έκαμε και λάθος στο sessions. Και εκείνον το ότι δεν βελτιώνομαι ήταν κάπως το ότι οι τρεις ταχύτητες που ήθελε να έχει μες στο νερό δεν ήταν ακριβώς όπως τις ήθελε. Άρα προσπάθησα να του δείξω τη βελτίωση που έκαμε και πόσο καλά ήταν το session και να του πω και ένα μπράβο ότι είμαστε σε καλό δρόμο. Άρα ο προπονητής οφείλει να δίνει credit. Και ο αθλητής χρειάζεται. Και ήθελα να πούμε λίγο παραπάνω για τη σχέση είναι ένας coach και ένας αθλητής. Πόσο σημαντικό, επειδή μίλησες και εσύ για το relationship που έχεις με το coach του, τον Λουκαΐδη. So, πόσο σημαντικό νομίζεις είναι το relationship να έχει επικοινωνία και να καταλάβει ένας αθλητής που είναι και που μπορεί να τον πάρει ή ας πούμε να καταλάβει ο coach τα pros και του cons του αθλητή. Πόσο σημαντικό είναι το relationship. Μιλούμε ειδικά για τριάθλο. Εγώ εκείνο που έχω, το πιο σημαντικό που έχω να προσφέρω είναι η βιωματική εμπειρία μου. Δηλαδή, ξέρω τι θα ζήσει ο καθένας πριν το ζήσει. Είναι η επαφή με έναν άνθρωπο ο οποίος βλέπω λύσεις και δεν βλέπω εμπόδια. Βλέπω το στόχο και βλέπω τα βήματα του στόχου. Που εν τούτη η ουσία του προπονητή και όχι το σετ. Κάμε 3-5 λεπτά σε τόσο βάτ. Κάμε τρέξε 5.000. Το σετ είναι το πιο εύκολο πράγμα και είναι κάτι το οποίο μπορεί να βρει και μόνος του κάποιος. Υπάρχουν και AI apps τώρα, υπάρχουν και πολλά tools τα οποία παίρνουν σε από το α και λαλούν σου και αφού θέλεις να πάει στο β, τον δρόμο να πούμε. Αλλά για μένα είναι ανθρώποι εξέλιξης. Είναι όπως αν τώρα εγώ έχω 3 φίλους που ήδη κερδίσαν το παγκόσμιο στην εικόνα, είναι πιο πιθανόν ας συναναστρέφομαι μαζί τους, αν προπονιούμε μαζί τους, ότι να καταφέρω κι εγώ το ίδιο πράγμα αν αναλύω σωστά την πληροφορία. Αν όμως οι φίλοι μου είναι κάπως τούτοι που μπορεί να πούν «Α, δεν έχω χρόνο», «Α, δεν έχω τούτον» και ξέρω εγώ, ή είναι οι αθλητές που δεν έχουν συνέπεια, και αμέ σημαίνει ούτε εγώ να έχω ίσως την ενέργεια γύρω μου. Άρα, και εγώ θέλω να καταλήξω ότι ο coach πλέον πρέπει να είναι
και ένας άνθρωπος που εμπνέει τον αθλητή, να έχει μια σωστή επικοινωνία, το να καταλάβει το γιατί του. Είναι πολλά σημαντικό το γιατί. Πολλοί κάνουν έναν brief και να πω στον αγώνα, αλλά δεν καταλαβαίνουν γιατί ο άλλος δεν είναι στην διαδικασία. Να υπάρχει εμπιστοσύνη και στο τέλος μπαίνει το σετ. Και η εξέλιξη μπορεί να μετρηθεί πολλά εύκολα. Με ένα-δυο αγώνες, με μια key προπόνηση. Άρα το πιο σημαντικό για η σχέση προπονητή-αθλητή είναι να μπορεί ο προπονητής να του δείξει τον δρόμο προς το στόχο και να του κατακαιρματίσει, ας το πούμε, τις μικρές νίκες που πρέπει να πετύχει. Και να είναι αντιληπτές και που τους δύο. Επίσης για το λόγο γιατί κάνουμε εκείνο που κάνουμε. Και θα σε ρωτήσω, τούτος ο λόγος που εμπήκες μες στο triathlon, πρώτη ερώτηση βασικά, άλλαξε εκείνον το why σου που είσαι στην αρχή παρά τώρα και τι είναι εκείνον το why. Γιατί μου είναι πολύ απλό. Και νομίζω για κάθε άνθρωπο πρέπει να είναι ένα μέρος του γιατί του. Το γιατί μου είναι ότι κάνει πιο δυνατό. Τούτο είναι το γιατί μου, ότι κάνει πιο δυνατό. Και εξελίσσεται. Είναι πολύ σημαντικό. Τώρα αν είχα κάποιον όραμα να το πω, που μπορεί να είναι λίγο πιο μεγάλο, ας πούμε, που το γιατί με κάνει πιο δυνατό. Να ήθελα να μπορώ σε κάποια φάση, με κάποια θέση, να δω ακαδημίες τριάθλου στο νησί, ας πούμε. Να είμαι ένας άνθρωπος που να προσφέρω στον αθλητισμό του τόπου μου. Ίσως που μια άλλη θέση, ας πούμε, μες στην κατευθυντήρια μου δήλωση, δεν ξέρω αν πρέπει να την πω, έβαλα ένα bullet points ότι να γίνω πρόεδρος του ΚΟΑ, ας πούμε. Που θα μπορούσε, δεν πιστεύω ότι να έχω τις του και τι μπορώ να κάνω. Να ήθελα από το να εμπνεύσω την κόρη μου μέχρι να συνεισφέρω να γίνουν υποδομές στην Κύπρο για αυτό το πράγμα. Και καμιά φορά, αν δεν κάνεις κάποια οι μεγάλες επιτυχίες ή επιδόσεις, βοηθούν στο να πιάσεις μια αναγνώριση, να το δούμε. Ή να πουλήσεις και εσύ τον εαυτό σου καλύτερα. Μίλησες για, νομίζω είχες το πει, είπα σε ένα Instagram post, ότι πάντα θαυμάζεσαι έναν πιο healthy, πιο αθλητική Κύπρο. Σαν coach, είδες το triathlon να γίνει πιο popular στην Κύπρο over the years. Και ποιον πιστεύεις είναι το πιο μεγάλο λάθος που κάποιος amateur που κάνει όταν κάνει sign up την πρώτη φορά. Το triathlon στην Κύπρο, βάσει των αριθμών, νομίζω, των αγώνων, αυξάνεται αλλά με πολλά γοργούς, με αργούς ρυθμούς, μπορώ να πω. Και ένας λόγος για αυτό είναι λίγο παρεξηγημένο, επειδή τα logistics του είναι λίγο δύσκολα. Θέλεις ποδήλατο, κολύμπι, εξοπλισμό, ενώ το τρέψιμο είσαι εσύ, η ψυχή σου και να φέρει παπούτσια. Θέλεις να φέρεις παπούτσια στην παραλία να ακούστα. Οπότε αυξάνεται με αργούς ρυθμούς το triathlon. Δεν υπάρχουν υποδομές. Πέρα από κάποιο μήνυ στην Λεμεσόν που έχουν ο Γιώργος Αχωσόκλος, εκεί έχει κάποια παιδιά που προπονεί νεαρούς. Δεν γνωρίζω άλλες ακαδημίες. Υπάρχουν ένα-δυο έφηβοι που προπονούνται και με άλλα σωματεία όπως είναι ο Κεραπνός. Αλλά δεν υπάρχει τούτη υποδομή που λέμε. Η δεύτερη ερώτηση στο ότι ποιο είναι το συνήθες λάθος που κάνει ο κόσμος όταν ξεκινά triathlon είναι ότι εμπνέεται από τα μεγάλα
και απλά γράφεται σε ένα 70.3 έναν αέρωμα. Δηλαδή αναζητά αγώνες με εγκλαμουριά, ας πούμε. Τον γκλάμουρ πρέπει να το βρίσκεις σε κάθε αγώνα. Έλα στην Πάφο, έλα στο Μαζωτόν, έλα στη Λάρνακα, έλα στην Αγιάννα Παν. Έχουμε τοπικούς αγώνες. Έχουμε 5-6 αγώνες μέσα στη χρονιά. Κάμε τους, βάλε τους στόχους και μετά ασχολήσουμε με την γκλαμουριά του Ironman. Το ίδιο λάθος έκανα και εγώ. Ναι. Που εκ των υστέρων νομίζω διορθώσα. Να σου πω, είχαμε το Mo σαν επεισόδιο 2 και εντζελώς τριαθλητής και είπε ακριβώς το ίδιο πράγμα μαζί σου. Έχουμε τόσους αγώνες στην Κύπρο, κάμε τους αγώνες να δεις ότι όντως σου αρέσει το τριάθλον και μετά κάμε σαν να φτιάχνει έναν Ironman. Και πολλά πιο φθηνό να το κάνεις στην Κύπρο παρά να κάνεις τόσα άλλα πράγματα εκτός που την Κύπρο σαν το Ironman. Αλλά ήθελα να πάμε να μιλήσουμε λίγο για το Ironman Kalmar. Και αν δεν κάνω λάθος, κολύμπησες σε μια ώρα και 2 λεπτά, ποδήλατον 4.36 και το μαθόν είχαμε 3.08. Για ένα total 8 ώρες και 52 λεπτά. Όταν έκαμες cross-gin το finish line, ήξερες ότι χτύπησες το στόχο σου, αλλά ήξερες ότι ήταν να πάει στην κόνα. Όχι, εκείνη την ώρα δεν το ήξερα, επειδή έπρεπε να έρθω πρώτος. Αλλά όταν ετερμάτισα, πριν καν έκανα καν υπολογισμούς στο ChatGPT, για να, επειδή ήξερα τον αλγόριθμο το πώς το κάνουν, είδα τα αποτελέσματα και ήξερα ότι έπια το slot. Ένιωθα το ότι το πράγμα ήρθε σήμερα. Είναι ένα πράγμα το οποίο κυνήγουν που πριν και άρεσε μου επίσης επειδή ήρθε και με τον δύσκολο τρόπο. Με τον τρόπο που έγινε και τώρα το slot στην πόνα, πάνε αναγκαστικά οι καλύτεροι. Πριν ήθελε και λίγο, εντάξει, ίσως πάντα παίρνουν οι καλύτεροι κάπως, αλλά ήθελε και λίγο τύχη. Τώρα η τύχη είναι λίγο πιο υποκειμενική. Από όταν έκαναν το πιο competitive, να το πω, και με αρέσει μου το πράγμα. Ήταν ένας αγώνας που δεν εξιάζω ποτέ, για τον λόγο την προηγούμενη μέρα ετοιμάζομαι να κάνω check-in. Στο διαμέρισμα που πήγαμε. Εντάξει, σημείωσα ότι ήταν ένα trip πάρα πολλά μεγάλα. Έλειπα ένα μήνα από την Κύπρο. Φύγαμε με την οικογένεια μου, πήγαμε που την Λάρνακα, πήγαμε στη Φιλανδία, στο Ελσίνκι, που το Ελσίνκι πήγαμε στο Τούρκου, όπου εκεί έμεινα μια εβδομάδα και έτρεξα έναν αγώνα Challenge 70.3, το οποίο έκανα πάρα πολλά καλό ποδήλατο και τρέξιμα και έδωσε μου και αυτοπεποίθηση. Που το Τούρκου μετά φύγαμε και πήγαμε στη Σουηδία, στο Σιάσα είναι πρωτεύουσα. Μείναμε και με 2 μέρες. Πρωτεύουσα της Σουηδίας είναι όσο Νορβηγία. Anyway, στην πρωτεύουσα της Σουηδίας έμεινα και με 3 μέρες και μετά πήγαμε στο Κάλμαρ. Και μετά από το Κάλμαρ πήγαμε και στην Κοπεχάγη και ήρθαμε μετά Κύπρο. Άρα ήταν ένας μήνας που το ταξίδι ήταν έτσι λίγο να γυρίσουμε λίγο στη Σκανδιναβία. Πήγαμε σε αεροπλάνο, σε τρένο, σε πλοίο, σε βαν, σε βαρκούλα. Ήταν έτσι ωραία εμπειρία. Και την προηγούμενη, όταν εγώ ετοιμάζομαι για το check-in μου και ήμουν έτοιμος, η κόρη μου έπαθε κάτι το οποίο εκ των υστέρων βασικά έπεφτε χαμέ και εκόφηκε τον που το κλάμανε ένα πρωί και φύρνε. Και δυστυχώς έπαιζε χαμέ και φύρθηκε σαν έτρωε.
Εντάξει. Απαναγία μου. Και βρέθηκα να βαστώ το μωρό μου μελανιασμένο, να προσπαθώ να του κάνω πρώτες βοήθειες και επειδή ήταν φραγμένος ο αεραγωγός, έπρεπε πρώτα να βγάλω το φαγητό και μετά να έσκαμω, έκανα και τεχνητή να απνοεί να επανελθεί. Επέρασα ένα σοκ. Οπότε μόλις έγινε το πράγμα, πραγματικά την επόμενη μέρα ήμουν ο πιο ήρεμος, ευτυχισμένος, stress-free αθλητής στην εκείνης. Πραγματικά Αλήθεια, σίγουρα. δεν είχα καμία αγωνία, τίποτε. Ήμουν παρόν, ήμουν χαρούμενος, ήμουν πάρα πολλά καλά. Εντάξει, ούτε ρίξε το λίγο το στρες που πριν τον αγώνα, τίποτε. Εν το είχες, α? Τίποτε λαλός, ήμουν απίστευτος. Και ξεκινώ το κολύμπι. Ήβρα έναν τύπο, επήρε με ως τη μια της σημαδούρα, άρα έκαναν drafting. Ήβρα έναν άλλον τύπο μετά, επήρε με ως τον τερματισμό. Κατάλαβα ότι πήγα πολλά καλά. Ήμουν και άνετος επειδή έκανα πολλά καλό drafting. Σε κάποια φάση λαλώ, έντζησα του πας στα πόθηκια, σπέλαμε να σταματήσει, τον πήξε του μιάνο παρέα. Αλλά ήταν πολλά καλό και ο συγχρονισμός μας. Όταν έκανα έναν πολλά άνετον κολύμπι, για 4 χιλιόμετρα, χωρίς να με χρεώσει. Κατάλαβα το όταν ευκήκα έξω. Είπα στη Σοφία, δεν μου είπε κανένας χρόνο, δεν είχα ούτε ρολόι, τρέχω χωρίς ρολόι. Στο ποδήλατο ήταν πολλά έτσι challenge, επειδή έπρεπε να κάνω γλύωρα το πρώτο μισό, επειδή το δεύτερο ήταν non-passing zones, ήταν τεχνικό, πολλές στροφές. Άρα έβαλα και κάποια στο ποδήλατο που πρέπει να είμαι σε τι χρόνο στα διάφορα σημεία. Και όταν τα έπιασα, ήξερα ότι να κάνω έναν πολύ καλό ποδήλατο. Και 5 χιλιόμετρα πριν το τέλος, σε μια επαναστροφή, είδα τους μπροστά και είδα ότι έκαναν drafting. Και για μένα, είναι το λάθος που έκανα. Επειδή άφησα το ποδήλατο και ξεκίνησα να τρέχω. Και εγώ επειδή νιώθα καλά, τα πρώτα 3 χιλιόμετρα, νιώθα καλά και πήγαινα 3:50. Έκανα μοντέλο μου γίνει έτσι. Και ήταν σε μια τέλεια διαδρομή το τρέξιμο. Το nutrition μου ήταν top of the priority, ναι. Ναι, λαλό, για φάμε την ημέρα σου, συνέχιστε. Εντάξει, είναι η ημέρα σου. Και πήγα στο 25 με 3:50. Πήγα στο 25 με 3:50. Ναι, είναι αυτό πρώτος, λαλό. Αμέσως από εγώ, ήβρα τον τοίχο. Εντάξει, εγώ περίμενα να βρω τον τοίχο πιο νωρίς. Να μου δώσει σημάδια. Ναι. Άρα είχα επίγνωση και λέω εντάξει ρε, να μου δώσει σημάδι, να ρίψω τι 3:50, τι 4:15. Απλά ήθελα να πιάσω τον πρώτο. Και ήταν σε μια πολλά καλό διαδρομή, ήμουν και με μέρες, έκανα την πολλά ωραία, ήξερα που να πάω άμυνα, που να... Σου ήξερες τη διαδρομή. Που να αναπτύξω. Ναι, μείνα και ήμουν περίπου 10 μέρες στο Καλμάρ. Ήβρα τον τοίχο απότομα, τέλεια, δηλαδή, σαν να έσβησα μηχανή. Εγώ και μου πήγαινα 3:50, πήγα σε 1000 μέτρα, 4:15, 4:30, 5:40, 6:15. Όπα. Οκ. Εντάξει, δεν μπορείς να ξέρεις στο μάσα μου ήδη ξεκινήσαν απότομα και δεν ήθελα, δεν έπιαναν, σαν να μπλοκάρεσαι. Δηλαδή, το σώμα σου και ο εσωτερικός σου κόσμος, δηλαδή τόσο δεν μπορεί να σου λαλεί συνέχισε, αλλά ο εσωτερικός σου κόσμος, τα σπλάχνα σου, κάνουν οτιδήποτε για να σταματήσεις. Άρα ένα αφομοιώνουν ούτε το φαΐν που του βάλεις, ούτε τίποτα. Δηλαδή, καμιά φορά γι' αυτό που πρέπει να υπάρχει συνεργασία και με τον εσωτερικό κόσμο, να υπάρχει ανάπτυξη μέσα στον αγώνα, να μην τον μπλοκάρεις. Εγώ μπλοκαράνω. Εντάξει, επειδή το πράγμα που έκανα, πρώτον δεν το ξανάζησε το σώμα μου. Να κάνω 2 πελός που 4,5 ώρες ποδήλατον, πήγαινα σχεδόν 40 average και να πάω να τρέχω 3:50, έρεξα το half, ας πούμε. Άρα, είχα επίγνωση επειδή ξαναένιωσα κάτι παρόμοιο. Λέω, οκ, προχώρα, θα περπατήσεις τα station και θα πιείς μόνο Coca-Cola.
Άρα επερπάτουν τα station, έφτανα στο σημείο που ήταν οι κοκακόλες, 1, 2, 3, μέτρουν 7-8 ποτήρκα κοκακόλα. Oh Και my μετά God. ξαναξεκίνουν και τρέχα, όσον έτρεχα, 6-15, 6-30, 6, ξεκίνουν και τρέχα. Στο επόμενο station, πάλι το ίδιο, έκανα και λίγες έτσι αναγούλες ψιλοεμετούς και μετά το δεύτερο, ένιωσα καλά. Και ξεκίνησα και έτρεχα, όχι 3.50, έτρεχα περίπου στο 5, μετά έπαισα λίγο 4.50, είδα το ρολόι και λέω Γιάφα, πρέπει να τα καταφέρεις. Και έρχεται και μιλάς του εαυτού σου. Ξεκίνησα και είχα έναν εφτάριν, το χειρότερο εφτάριν της ζωής μου ίσως. Όχι έζησα το χειρότερο όταν έπαθα πνευμονικό είδημα, αλλά ήταν ένα πάρα πολλά δύσκολο εφτάριν, το οποίο εγώ, ο εγκέφαλος μας, Άγγελε, ένα tip που έχω να το πω στους αθλητές, ενώ ότι αρέσκει του να μην σκέφτεται μακριά. Δώσ' του τροφή το Ναι. κοντά, δηλαδή ο στόχος μου ήταν π.χ. αν είσαι ένα roundabout, έλα πάμε στο roundabout, έλα πάμε στο roundabout, να καταφέρεις να πάει στο roundabout με τον ρυθμό. Στο next step, Ναι, το μικρό. μετά το roundabout ήταν, άντε, στο επόμενο να κλείσει το χιλιόμετρο, έλα πάμε για 36, πάμε για 36. Επειδή έπαιχα και μίλουν εντωμεταξύ για να τα ακούω θέμας. Άρα ήταν μια μάχη εκατοστάρι με εκατοστάρι με μυαλό. Στο τέλος, το πιο δυσάρεστο part του αγώνα ήταν ότι τερμάτισα. Η Σοφία περίμενε με ήθελε να τερματίσω, να μ' αγκαλιάσει, να με κάνει. Εγώ εκείνη την ώρα τερμάτισα και ξεκίνησα και έτρεμα, αφού έλειψαν όλα πάνω, ενώ έλειψαν τα γλυκογόνα μου, έτρεμα και ήρθαν και συνάξε με ένας φίλος διοργάνωση και έφερε μου κουβέρτα, πράγματα, κάτι να κάνω και έκαμε, στεναχωρήθηκε τελειώνει η Σοφία, με έκαμε πάνω μισά ώρα να μιλήσουμε και ήθελε πολλά να μ' αγκαλιάσει, να με φιλήσει και ήταν λίγο τότε σε μια υπέροχη μέρα που ήμουν πάρα πολλά καλά, εν είχα τον τερματισμό που μπορούσα να ήθελα έτσι λίγο πιο... Ας πούμε προχτές που τερμάτισα κάτω από 4 ώρες στο χάλφ, ήμουν ρε φίλε, ήμουν θεός. Άρα ναι, τούτο έτσι για το Καλμάρ. Και ήξερα είδα λίγο τους χρόνους και περίμενα να ακούσω το όνομα μου στο Awards και όντως έγινε. Wow. Και που όλους τους αγώνες που έχεις κάνει, το T100 στο Κατάρ, το Challenger, yeah. Από τα Πενσέρ Πανηγιάς. Όλα τούτα, μπράβο, ναι. Όλα τούτα ποιος ήταν ο αγαπημένος σου και σε ποιον έκαμες perform για σέναν καλύτερα. Δύσκολη ερώτηση, ρε. Νομίζω την περασμένη εβδομάδα. Μπορεί να μην... Και τώρα που το σκέφτομαι, ρε Άγγελε, δεν τον εχάρηκα όσο να πρέπει. Και δεν τον εχάρηκα επειδή είμαι εγωιστής νομίζω. Δεν τον εχάρηκα... Και είναι ευκαιρία χαρό τώρα. Επειδή πέρσι, πριν 2 χρόνια το 24, επία και έκαναν DNF. Εγώ έχω ένα θέμα με... Δημιουργείται κάποιον, ΣΥΠΗ ονομάζεται, ας μην το αναλύσω τώρα, πνευμονικό είδημα και φτύνω αίμα από κάποιες συνθήκες. Και συνέβηκε μου στο 24 στο τρίμα, που κατέβηκα από το ποδήλατο πολλά καλά σε καλό position, έκανα καλό κολύμπι και στο 4ο χιλιόμετρο εγκατέλειψα επειδή φτύνα αίμα και λέω δεν υπάρχει λόγος να τερματίσω, έχασα τις πρώτες θέσεις, ενώ θα έχανα τις πρώτες θέσεις και ήταν και έγκυος η Σοφία τότε και πήρα την απόφαση ότι να κάνω DNF. Ήταν το πρώτο μου DNF και στην κουβέντα μας με το μέντορα μου, τον κύριο Γαρέφη, ένα προπονητή από την Ελλάδα, είπε μου ο ίδιος νομίζω πρέπει να έρθει στο τρίμα φέτος επειδή έχεις ανοιχτούς λογαριασμούς. Και ήταν ο λόγος που γράφτηκα. Άσχετα ότι είχα σκοπό να φορμαριστώ. Και
έκαμα ένα, έσπασα ένα ρεκόρ που πολλά δύσκολο να το σπάσει κάποιος. Έκαμα ένα πολλά καλό ποδήλατο που περίμενα να κάνω λίγο καλύτερο σε σύγκριση με τους άλλους. Αλλά κατέβηκα και έτρεξα και μου πρέπει να τρέξω. Που οι αριθμοί μου ήταν τούτοι που εκκινήσουν εδώ και χρόνια. Δηλαδή να κάνω 30 λεπτά, έναν 35 κολύμπι, να πατήσω 280 βάσεις στο ποδήλατο και να τρέξω και έναν σχεδόν 345, είναι κάτι που κυνηγούν χρόνια και νομίζω δεν το χαρικά όσο να έπρεπε. Αλλά ναι, αν το εκ των υστέρων, νομίζω ο καλύτερος μου αγώνας ήταν τούτος. Θα σε ερωτήσω με το επόμενο μου που ήταν, ας πούμε, γύρω το feeling που έκαμες DNF, επειδή ήταν το πρώτο σου DNF, τι ήταν το reflection σου μετά από εκείνον τον αγώνα, επειδή δεν ήταν κάτι που μπορούσες να αλλάξεις, ας πούμε. Εντάξει, αναζήτησα ξανά γιατί να μου συμβεί το πράγμα, τι το αναπαρήγαγε. Και ξανά, επειδή προηγουμένως είχα το πάθει στο Ταλίν, στο πρώτο μου Ironman και μετά ξανά στο δεύτερο στο Αμβούργο και είναι πολλά επικίνδυνο το πράγμα. Οπότε μπήκα σε εξετάσεις, βραβολά μες στα πολυογό, ήβρα τι το προκαλεί, ήταν το κρύο, κάποιες συγκεκριμένες συνθήκες, αντιλήφθηκα το. Και το πρώτο μου μέλημα ήταν να ψάξω τι το προκάλεσε, οπότε στο τέλος της ημέρας που το προκάλεσε ήταν ότι είχα πιει και έναν πολλά καλό, πολλά δυνατόν ηλεκτρολίτη, το 1500 της Precision Hydration πριν την εκκίνηση περίπου, που τούτον ήμουν υπερενυδατωμένος και οι κυψελίδες, οι νερού στο στήθος μου ήταν αρκετά ενυδατωμένες και με το compression της στολής και ξέρω εγώ τον προκάλεσε το πράγμα. Άρα στους επόμενους μου αγώνες πάντα ίσως δεν είμαι τόσο ενυδατωμένος όσο πρέπει για τον σκοπό και οπότε εστίασα λίγο για μέ, αλλά εν απογοητεύκομαι εύκολα και πλέον δεν έχω ούτε σύγκριση. Δηλαδή και πριν την Ελλάδα στην Πάφων που κάτι πρέπει να με επηρέασε ακόμα, ίσως το κρύο ή κάτι να με μου φύγει, ενώ έκανα έναν τρέξιμο που ήταν πάρα πολλά χάλια για μένα. Το οποίο προσπαθώ πάντα να πιάνω την πληροφορία και να επεξεργάζομαι για να βελτιωθώ ή να διορθώσω κάτι. Η απογοήτευση μπορεί να είναι πολλά στιγμιαία. Πολλά στιγμιαία. Πλέον είμαι αρκετά έμπειρος για να απογοητευτώ, ας πούμε. Ακόμα και τώρα που χάλασε λόγω της ασθένειας, της ιώσης που έχω εδώ και σκεφτομάζε περίπου με ταλαιπωρία, ενώ είμαι on και off. Και δεν είχα να κάνω ότι εκείνο που έγραψα πας στο χαρτί για την προετοιμασία μου στην Αυστρία. Λέω είναι ευκαιρία να μάθω κάτι, ότι με την προετοιμασία, με πιο μικρά πράγματα, με παραπάνω rest, πώς είναι να λειτουργήσω στο Ironman με παραπάνω rest. Επειδή έπια Ironman χωρίς tapering ουσιαστικό, πολλά λίγο tapering, και ευκήκε μου στο Σερμπανιγιάς, έφτα πρώτος, έκανα εξαιρετικό κολλή με εξαιρετικό ποδήλατο. Άρα τώρα λίγο να δω και λίγο την άλλη πλευρά. Με λίγο παραπάνω ρες, με πιο λίγο όγκο, πώς θα αντιδρά το σώμα μου. Επίσης, δεν έχω ούτε το στρες αυτά πιο σλότ. Εντάξει. Να το εκμεταλλευτώ τώρα. Ο συναθλητής μου που τρέχει και μπορεί να έχει έννοια, ότι πρέπει να έρθω πρώτος. Πολλά διάφορα να κυνηγάς την πρώτη θέση. Και διαφορετικά να έρθει μόνη του. Οπότε πάντα προσπαθώ, είπα σου, να δω λίγο τι είναι να κερδίσω, τι είναι να μάθω που είναι η διαδικασία. Νομίζω το ότι πρέπει να βλέπουμε what can I learn from this είναι που τα πιο σημαντικά πράγματα. Επειδή πες τώρα αν είσαι χτυπημένος, τι μπορεί να μάθει
γιατί χτυπηθήκε, τι μπορούσε να αλλάξει, μπορούσε να κοιμηθεί καλύτερα. Και το reflection που τους πιο σημαντικούς τρόπους πώς μπορούμε να πάμε μπροστά, έτσι πιστεύω. Αν μιλήσουμε λίγο παραπάνω, δεν ξέρω αν μπορείς να μας πεις για την εικόνα. Πώς θέλεις να κάνεις perform, έχεις ένα specific time που θέλεις να κάνεις ή ένα placement στο age group, πώς το βλέπεις? Ναι, θέλω να βγω podium. Για να βγω podium στο age group μου, σίγουρα πρέπει να βγω που το νερό περίπου σε 1 ώρα και 3 λεπτά, 4 λεπτά. Το ποδήλατο στην εικόνα δεν είναι τόσο ταπάτ. Επειδή υπάρχει και αρκετός κόσμος, οπότε υπάρχει έναν draft μέσα στη διαδρομή, που τον draft δεν σημαίνει να είσαι πίσω από έναν άλλον, αλλά και στη σωστή αποστάση να είσαι σαν να υπάρχει κάτι το οποίο σε σπρώχνει, ρε παιδί μου, και κάνει τον αγώνα πιο εύκολο. Το είναι μεταφέρα μου το ανθρώποι που τρέξαν την εικόνα. Άρα και αμέ παραπάνω δεν είναι τόσο να θα φτάσω τα πάτα. Ας πούμε ο παγκόσμιος προαθλητής το 24 στο ποδήλατο επάτησε 230 βάτ. Τους 230 βάτ για μένα μπορεί να πηγαίνω 7 ώρες. Που φυσικά διαφορετικότητα εδώ και διαφορετικό τζάμε, γιατί παίζει ρόλο η υγρασία, καμιά φορά μην ίσκουμε μπας ένα νούμερο. Έτσι το πράγμα στην εικόνα μπορεί να έχει 250 το real feeling. Άρα να πρέπει να κατεβώ μετά από το ποδήλατο σε εκείνη την ένταση και σε εκείνη τη θερμοκρασία και να μπορώ να τρέξει σε εκείνη τη διαδρομή στην εικόνα, σε εκείνη τη θερμοκρασία περίπου ένα μαραθώνιο κοντά στις 3 ώρες. Αν όχι κάτω από 3 ώρες. Τούτο είναι να μου δώσει πόντιουμ. Άρα προσανατολίζομαι βάσει των νούμερων που να με φέρουν στο πόντιουμ. Επίσης όμως, έχω και λίγο στο πίσω μέρος του μυαλού μου ότι είναι έχω παράγοντες που δεν μπορώ να ελέγξω. Ποιοι είναι οι παράγοντες που δεν μπορώ να ελέγξω? Το υπερατλαντικό ταξίδι. Δεν ξέρω πώς να αντιδράσω. Πόσο μέρες να θέλω να είναι καλά. Το ας θα πάω και να μου ακυρώσει το Airbnb. Άρα την ώρα μου να πάω να γυρεύω τούτο. Να φάω κάτι. Άρα έχει κάποια πράγματα που μπορεί να μην τους δίνουν σημασία, αλλά έχω τα και στο μέρος του μυαλού μου. Και το πιο σημαντικό μου είναι να σου πω. Προσπαθώ να απομυθοποιήσω το στόχο. Δηλαδή για μένα η εικόνα πρέπει να είναι ένας αγώνας να μην δώσω το πολύ σημαντικότητα στον αγώνα. Να μην τον κάνω ότι είναι η ευκαιρία της ζωής μου. Να τον απομυθοποιήσω. Άρα μέσα στην προετοιμασία προσπαθώ να απομυθοποιήσω και τον αγώνα. Να μην παρεξηγήσω και να πάω για εκδρομή. Να πάω για να δω το καλύτερο μου αυτό. Δηλαδή θα αφήσω να με τη στάμπα μου, ρε κουμπάρε. Αλλά προσπαθώ σε μια διαδικασία να τον απομυθοποιήσω. Επειδή τούτον είναι ένα λάθος που κάνουν αυτό και λίγο πίσω σε εκείνους που πάνε για πρώτη φορά Ironman. Διούν μεγάλη σημασία εκείνη της μέρας από ό,τι πρέπει. Και αυτό είναι σωστό. Πιστεύω θωρείς το σε πάρα πολλά objective view και νομίζω εν τούτον που πρέπει να το βλέπουμε παραπάνω αθλητές. Αλλά ήθελα να κάνω touch on έναν πράγμα, πώς είναι το feeling όταν πάει σε άλλους αγώνες και κάνεις represent την Κύπρο και βάλεις την Κύπρο στο χάρτη. Πώς είναι το feeling για σένα? Είναι πολλά σπουδαίο επειδή νιώθω περήφανος για τον λόγο ότι είμαστε ένα πολλά μικρό νησί σε σχέση με αν δεις ότι πάω και δίπλα μου είναι ένας Αμερικάνος, παιδί μου, ας πούμε, ή είναι ένας Κινέζος, 500 εκατομμύρια Κινέζοι. Εντάξει,
και ήρθε ο Ιάφας που την Κλήρου, ας πούμε, και στάθηκα δίπλα του, που πολλοί παρεξηγούνται ότι νομίζουν ότι το να κάνεις compete σε age group χρειάζεσαι μόνο λεφτά να πιέσεις καλόν ποδήλατο και να έχεις τα λεφτά να πάει στο ταξίδι, επειδή κακά τα ψέματα μας στέλνει η χώρα μας κάπου τζάμε. Ναι, στην Κωνσταντινούπολη ήμουν με την Κύπρο, στο Βυσσί στην Γαλλία ήμουν με την Κύπρο, φέτος πάλι να πάμε, αλλά ειδικά θες τον αγώνα στο T100, που ήρθα δεύτερος παγκόσμια και πήγαμε τη στολή μου συσταρισμένος, έγραψε με η ομοσπονδία μου. Και έκανα την παρέλαση με την Κύπρο, με την ταπέλα, ευκήκα πάνω με τη σημεία μας. Σε ένα ήρθε ο Μο Φάρα εδώ και μου το μετάλλιο, ήταν ο πρόεδρος της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας, είπαν Cyprus. Πολλά σπουδαίο πράγμα και κάνουμε. Το αρνητικό είναι ότι δεν υπάρχει αναγνώριση. Ενώ εγώ ήρθα ο δεύτερος και αμέ παιδί μου σε εκείνη τη διαδρομή 4 loops, ασχετά ότι ήταν πολύ καλός ο δρόμος στο Ντουμπάι, είχε απίστευτες επαναστροφές, έκανα 43 average. Μα ποιος πάει 43 χρόνια να κάνει 43 average, ενώ είναι αυτό πρώτος στο Σερμπανιλιάς. Με μεγάλη υπόθεση είναι το πράγμα και δίνουν credit, θεωρώ, σε ανθρώπους που κάνουν τις επιδόσεις στην Κύπρο. Είτε μπορεί να είναι οτιδήποτε, δεν μιλώ μόνο της επίσημης ομοσπονδίας, αλλά γενικά τα θύματα που είναι ευρέως γνωστά, θα έπρεπε με κάποιον τρόπο να γίνεται έναν ηθικό, να το πούμε, μέσο, να το πούμε. Με μπορεί να το ρίξει και σαν παράπονο, ρε παιδί, να το πούμε. Εκείνο είναι παράπονο για μένα, ότι πια εκπροσώπησα στην Κύπρο με στολή μου, με τα πράγματα μου και έναν SMS δεν έπιασα στο κινητό μου ότι μπράβο ρε Γάφα. Τίποτε. Εντάξει, παίρνω το λέω σε προσωπικό επίπεδο, αλλά εντάξει, υπάρχει και μια πολιτική, δεν μπορεί τώρα οποιοσδήποτε ή οποιαδήποτε ομοσπονδία να κάνει promote individuals, ρε παιδί μου, υπάρχουν κανόνες. Απλά ξέρεις, κάποια φορά ο αθλητής θέλει το credit που μπορεί να έρθει από οπουδήποτε. Μπορεί να έρθει από συναθλητή του, μπορεί να έρθει από ένα share που το συναθλητή του. Ρε παιδιά, κοιτάτε να μου κάνουν ο Ιάφας. Το πράγμα δεν το ένιωσα. Δεν το ένιωσα εκτός που τους πιο τρεις φίλους, ας πούμε. It kind of ruins the moment, ας πούμε, που είναι έπιαστη. Ναι, και γι' αυτόν τον λόγο εγώ προσπαθώ και μέσω των συναθλητών μας να στηρίζω ένας τον άλλον, να τον αστιεύκαινω τσιγλά. Μια αλληλεγγύη, ρε παιδί, υπάρχουν τέτοια τα έξω, είναι πολλά περήφανος που υπάρχουν έτσι παρέα, από ο Πάνος, ο Ανδρέας, ο Ρόκκης, οι αθλητές μου. Προσπαθώ να μεταφέρω το κλίμα, ότι ναι, υπάρχει ο ανταγωνισμός, δεν είναι αρέξοδο, για να θέλω να αρέξω άλλο, θέλω να το πάρω, αλλά υπάρχει αλληλεγγύη, ας πούμε. Και τούτο είναι καλά να γίνεται promote με οποιοδήποτε τρόπο και από τους επίσημους φορείς. Η άποψη, με ξέρω άποψη τώρα είναι καλό μας. Αλλά να πάμε σε ένα άλλο μέρος του podcast που είναι οι αθλητές στο πικ τους. Και θα σε ρωτήσω, για σένα πιστεύει, επειδή όπως είπαμε μες στο podcast έχουν κάποια limits, ποιο νομίζεις είναι το πικ σου, πού νομίζεις μπορείς να φτάσεις? Είναι να δει το age group σου στην εικόνα, είναι ένα specific champion, πώς φαίνεται για σένα? Πολλά ξεκάθαρο το πικ μου. Το πικ μου είναι να καταφέρω να έρθω πρώτος στην κατηγορία μου παγκοσμίως. Αλλά τούτο να σου το μεταφράσω. Είναι το πράγμα, αν προσέξεις ειδικά το άιρωμα που είναι η πρωτομία στο πούμε του age group, θεωρώ, στο τριαθλόν. Οι άνθρωποι που κερδίζουν οι παγκόσμιοι προαθλητές έρχονται κάθε χρονιά, αν δεν είναι κάθε χρονιά, είναι κάθε 3 χρόνια περίπου και κάνουν course record. Εντάξει. Άρα το course record τι σημαίνει? Ότι τούτος ο άνθρωπος στην πενταετία, ας πούμε 40-44, που είναι 40, 41, 42, 43, 44, γι' αυτό ονομάζεται πενταετία.
ήρθε σε εκείνη την πενταετία και ανέβασε τον πύχη 3 λεπτά. Άρα, το να μπορείς να ανεβάσεις τον πύχη είτε επίδοσης, ας το πούμε, που θέλω να δούμε μακριά από την επίδοση του Ironman. Απλά ανεβάζεις τον πύχη ικανότητας. Ότι ρε παιδί μου, με λαλείς, έχεις μωρά, έχεις επιχείρηση, έχεις τούτον, δεν μπορείς να κάνεις. Δε τούντο που έχει 4 μωρά, έχει 3, έχει 2, έχει 1, έχει... και κατάφερε και έκαμε το πράγμα. Και ειδικά στο age group, και μετά, επειδή να προσέξεις και προκαλώ να κάνεις μια έρευνα μας στο πράγμα, δεν θα έβρεις παγκόσμιο προαθλητή που δεν είναι ολοκληρωμένος σαν προσωπικότητα. Ενώ και σε άλλους συνιστώσεις στη ζωή του. Δηλαδή, είναι εκείνος που είναι μόνος του, κατάφερε να κάνει απλά είναι καλός αθλητής και πάει. Επειδή έχει αιμονές, επειδή έχει οτιδήποτε άλλο και ξέρω. Πάντα εκείνος ο άνθρωπος που είναι στο top of the world είναι πολύ διάστατος. Και έχει μεγάλο να έχεις το στόχο και αρέσκει μου να έχω μεγάλους στόχους. Φυσικά δεν τα καταφέρω, φταίει η μάνα μου που με πήρε να με σύρει μες στην πισίνα τον καιρό που ήμουν 3 χρόνο. Τώρα που μιλούμε για στόχους, στα επόμενα 3 χρόνια έχεις specific στόχους? Ο ένας στόχος είναι ήδη τούτος που είπα, επειδή μπορεί να μην τα αναφέρω από την πρώτη χρονιά. Ο στόχος πρέπει να είναι μετρήσιμος. Οπότε αν έχω συγκεκριμένους αγώνες, έχω νούμερα σίγουρα να εξελιχθώ στο κολύμπι, στο ποδήλατο με συγκεκριμένους ρυθμούς. Να θέλω να κάνω έναν μαραθώνιο ρεκόρ. Πιστεύω μπορώ να τρέξω στο 2.35. Άρα έχω το στα επόμενα 3 χρόνια να θέλω να το κάνω. Που πάλι είναι μια κορυφαία επίδοση, θεωρώ, για age group. Μπορώ να πάρει... Στη Βαλένσια. Στη Βαλένσια, να σου πω, στη Βαλένσια μου σου είπα πριν, κανονικά πρέπει να πάω, ναι. Και τώρα που σκέφτομαι θα βρω τρόπο να βρω σλό στη Βαλένσια. Γίνεται. Λοιπόν, στο πρώτο μου αγώνα, στη Βαλένσια όταν εγγράφτηκα, έκανα μια τρομερή προετοιμασία. Ήμουν όπου έφα πάρα πολύ ξύλο, πάρα πολύ ξύλο. Μπορεί να ήμουν και μονικός τότε με ψυχολογικά να σου το πω έτσι. Ήμουν τέλεια οψές. Θέλω να πάω να κάνω, ξέρω, 2.37 και κάτω στη Βαλένσια. Και τραυματίστηκα 2 εβδομάδες πριν τον αγώνα. Σε σημείο που εγώ συνέχισα έκανα άκουαντζοκι μέχρι και κορτιζόνι πήγαμε και έβαλε μου ένας γιατρός επειδή λυπήθηκε με. Και δεν έκανα τίποτε μέχρι τη μέρα πριν τον αγώνα, θυμούμαι. Έκανα μόνο άκουαντζοκι, ούτε καν δοκίμασα να τρέξω επειδή είχα κανονικά διάγνωση, MRI, δεν μπορούσα να τρέξω. Και είπαμε με τον γιατρό να κάνουμε τούτον και απλά να πάει να ταξιδέψει και τη μέρα πριν τον αγώνα να δοκιμάσει να τρέξει. Την μέρα πριν τον αγώνα δοκίμασα να τρέξω στο 1,5 χιλιόμετρο, σαν να μου έμπηξες μαχαίρι και απλά κατσαχαμε και μες στη μέση της Βαλένσιας θυμούμαι είχε και κάπου σιδηρόδρομο και έτρεχε έναν πεζόδρομο που είχε και κόσμο, έκλαια. Οπότε επία στην κίνηση σαν θεατής. Έτρεχε ένας φίλος και αδερφός που ήμασταν μαζί, οπότε επία σαν θεατής και λέω εντάξει ρε παιδί μου να επιστρέψω του χρόνου. Του χρόνου, τον επόμενο χρόνο πάλι εγγράφτηκα, έκανα την προετοιμασία όπως έπρεπε, υγιέστατος και έπιασα κάτι περίεργες πτήσεις μέσω Βελγίου, πήγα μια μέρα πριν τον αγώνα στην Βαλένσια. Να με σου απολυλογώ, δεν ήταν τον που έφτιαξε όμως.
Εγώ πάντα το πρωινό μου πριν τους μαραθωνίους ήταν ρύζι άσπρο, εντάξει, με Α, βούτυρο. μπράβο. Τούτο ήταν το πρωινό μου, εντάξει. Και εδώ πάντα έκλεια Airbnb και έκανα το πράγμα. Και λόγω του ότι δεν ξέρω, δεν έκλεισαν οι Airbnb, έκλεισα από το ξενοδοχείο. Είναι που να κάνω τώρα, δεν μπορώ να βράσω ρύζι, είναι να έμεινα και με το ρύζι εγώ. Εντάξει, σημείωσα όλα μου τα long runs, τα πράγματα ήταν με το ρύζι. Πάντα. Έπιασα από το ριζάλευρο μίσι μου που τρώνε τα μωρά. Άλλο ρύζι ρε κουμπάρε. Ναι. Και αντί βούτυρο έπια MCT oil. Εντάξει. Α, coconut oil. Όχι, MCT oil. Λίγο καλύτερο από το coconut. Εντάξει. Αλλά Ναι, παίρνει ο παπάς μου. MCT oil. Είναι και extract που το coconut δεν κάνω. Αλλά τέλος πάντων και έκανα το πρωί και τούτον προφανώς μου κατσέν και αν δεις το κάρμι μου όπως βρω, μπαίνω μες στο πάρκο, κάνω ξέρω εγώ την ανάγκη μου για με διάρκεια να στο πω, sorry, και μετά ξαναφεύγω, μετά ξανά στο άλλο πάρκο το ίδιο. Έκανα το 2 φορές, οπότε αφιδατώθηκα σε εμάς, νομίζω ήταν που τούτο, μπορεί να είναι που κάτι άλλο, και έκανα και ένα post τότε, πώς να τα θαλασσώσεις με χαμόγελο. Τερμάτισα, τα τελευταία εντάξει 3 χιλιόμετρα έκλαια θέμας, συγκινήθηκα επειδή οι Ισπανοί ήταν μες στη μέση, φωνάζαν έναν τρία, επειδή έγραφαν το ταμέ. Η Ισπανία πολλά. Και τερμάτισα και ήταν θετική ανάμνηση, ενώ δεν απογοητευτικά τόσο. Λαλό, τέλειωσε το κεφάλαιο Βαλέτια, έκλεισα το τώρα, παρακάτω λαλό. Αλλά τώρα εσύ άνοιξες μου το. Βαλέτια. Θα βρω τρόπο να γραφτώ στη Έχεις ένα point to prove. Ναι. Το podcast λέγεται The Mindsight Podcast και το Mindsight βασικά η λέξη σημαίνει eye-opening. Μπαίνουμε στο μυαλό των αθλητών. Και θα σε ρωτήσω ποιον ήταν το πιο μεγάλο eye-opening moment της καριέρας σου ως τώρα, ποιον ήταν εκείνο το πράγμα που πιστεύεις ήταν το πιο σημαντικό, ας πούμε, να σε πάρει είδαμε. Το πιο σημαντικό, δεν ξέρω αν απαντώ την ερώτηση σου, το πιο σημαντικό ήταν όταν αντιλήφθηκα ότι κανένας αγώνας δεν με ορίζει, κανέναν αποτέλεσμα. Ορίζει με το πώς να αντιδράσω σε εκείνο το αποτέλεσμα. Άρα, το πράγμα, επειδή υπάρχει πολύ αγοραφοβία και στις διάφορες εκκινήσεις, βλέπω τον κόσμο, νιώθει άβολα, μπαίνει και λίγο σε άμυνα, δεν παραρωτήσεις κάποιον, έλα ρε, δεν που είσαι καλά, προετοιμάστηκες, ναι, κοιμήθηκα καλά χτες, ναι, έκανα τούτο, μπαίνουμε σε άμυνα, που κάποιος κάνει και καλό, ενώ, και είναι κακό, ενώ, και καλά κρίνω το, αλλά πρέπει που τον αγώνα να πιάνεις ενέργεια, να πιάνεις εμπειρία, να πιάνεις γνώση, να είναι ένα εργαλείο ανάπτυξης. Άρα, τούτον ότι κανέναν αποτέλεσμα και αμέξω με αντιπροσωπεύει, με ορίζει, είναι το πιο eye-opening πράγμα που μπορώ να παριθμίσω. So, βασικά ότι ο αγώνας μας κάνει define για ποιον είμαστε και που είμαστε. Τα μαθήματα που πιάνουμε στον αγώνα. Να πάμε στο τελευταίο μέρος του podcast που είναι τα quick fire questions. Η πρώτη ερώτηση είναι τι ήταν το η πιο δύσκολη προπόνηση που έκανες ποτέ στη ζωή σου. Μπορεί να είναι στο δρόμο, στο κολύμπι, ή μπορεί να είναι brick session. Έχεις μια προπόνηση που ήταν σίγουρα η πιο δύσκολη. Φίλε, θεωρώ μια από τις πιο δύσκολες προπονήσεις είναι τα 2.000 στο τρέξιμο. Να κάνεις 3 διχίλιαρα σε πολλά καλό pace. Είναι 1.500 κάτι. Έκανα την προηγούμενη εβδομάδα. Trust me. Είναι να πεις να κάνεις τα
1500 αρκά πλέον. Παίζεις σε 5 reps. Να σου πω τη 1000, 1500 είναι τα πολύ προτιμώ, αλλά αν έκανα τη 1000 τώρα, να τα έκανα πας στο 325. Αν ήταν έτσι για να αγώνα πιο ταχύ. Σαν έχεις speed, αλλά έχεις και endurance, που και πιο πολλά σημαντικά. Να σου πω και κάτι άλλο, που έχει σχέση με τους, λίγο και με τους αγώνες. Εγώ ήταν το αέρωμα μου Σάββατο και την Τετάρτη έτρεξα το καλύτερο μου sprint, τρίαθλο. Είχε έναν αγώνα για μένα που έκανα τοπικό και μπήκα μέσα, λαλό να... Ήμουν λίγο να δοκιμάσω λίγο τις αλλαγές μου, τα πράγματα μου, δεν ξέρω, έστερα μίλησα λίγο με τον μέντορα μου και λαλί μου, δεν μου λάδεις, άμα κάνεις αγώνα κανονικά. Οκ, να πάμε αγώνα κανονικά. Για το λαλί ο δάσκαλος, λαλό κάτι δίκαιο εσύ και πήγα όλα μέσα, πήγα 5-3-25 που δεν ξανατρέξα μετά που ξέρω εγώ 290 βατ ποδήλατο ενώ και μετά που τέλειωσα, εντάξει έτρεξα, γράφτηκα μες στην elite την κατηγορία. Τρέχαμε pro στα 7ος, πήγα πολλά καλά. Και επειδή το κολύμπιν ήταν μικρό, ήταν μόνο 600 μέτρα. Και μετά βάλω στο σταυρό μου να κάνω να κάνω recover στο Σάββατο. Ευτυχώς έκανα. Ωραία. Στην επόμενη. Ερώτηση. Έχεις κάποια πράγματα που πρέπει να κάνεις πριν τον αγώνα, κάποια ρουτίνα, ξέρω εγώ, πριν τον αγώνα που πρέπει να κάνεις για να νιώθεις το καλύτερα όσο μπορείς στο race day? Ναι. Στους αγώνες που σίγουρα θέλω να έχω το απόλυτο ρε παιδί μου. Η ρουτίνα μου σίγουρα είναι τις προηγούμενες 2 μέρες να είμαι ήρεμος, να μπορώ έτσι να απομονωθώ λίγο είτε που δουλειά, είτε που πολλές συζητήσεις. Να μπορώ να κάτσω πάνω στον καναπέ. Άρα σημαντικό λίγο το peace of mind, η ηρεμία. Και το μπορεί να ξεκινήσει με το να έχω μια ρουτίνα να ξυπνήσω πρωί, να μπορώ να φάω το πρόγευμα μου, το ενδιάμεσο, το μεσημέρι, ενώ να πάω την προπόνηση μου, το short, ας πούμε. Άρα, η ρουτίνα ξεκινά 2 μέρες πριν τον αγώνα. Να έχω έτσι μια ηρεμία, σωστές ώρες στο φαγητό μου. Και πριν το πρωί του αγώνα, πάντα να ξυπνώ 4 ώρες πριν, να κάνω ένα ζεστό μπάνιο, λίγα τεντώματα, να φάω το πρωινό μου που πάντα τώρα μετά την παλέτια είναι εγκαπήρετσι που δίνω. Και πριν την εκκίνηση, συνήθως πριν το κολύμπιν, να κάνω κάποιες άπνοιες. Δηλαδή, να πιω την αναπνοή μου και να περπατήσω λίγο μετά ή νιώθω ότι προετοιμάζω λίγο τους πνεύμονες μου για εκείνο που να ζήσω. Νομίζω είναι σημαντικό δηλαδή, ειδικά για μένα, πριν έναν αγώνα, σίγουρα το πρωί πρέπει να βάλω νερό στο πρόσωπο μου, να ξυπνήσω, να φάω το ίδιο φαΐν που τρώω συνέχεια. Εσύ με το ρύζι, εγώ τρώω Rice Krispies το πρωί και το δουλεύει για μένα. Πολλά καθαρόν ήταν τάτρακα και σαν αν δεν το έχω τούτον, σαν πως και λείπει μου κάτι πριν τον αγώνα και τούτον για μένα θα νιώθω όσο καλά μπορώ. Η τελευταία μου ερώτηση, αν θα μπορούσες να δώσεις ένα μήνυμα στο κοινό, ένα τελευταίο μήνυμα, τι να κάνει inspire το κοινό ή κάτι να κάνει οτιδήποτε στο κοινό, τι θα ήταν? Ένα μήνυμα είναι ότι να πράττει πράγματα με επίγνωση. Δηλαδή, η επίγνωση λέει μου τι αντέχει να κάνει το σώμα μου τη συγκεκριμένη στιγμή. Με το συγκεκριμένο ύπνο, με το συγκεκριμένο στρες, με τη συγκεκριμένη ρουτίνα που έχω. Και να κάνει κάτι όμως, δηλαδή να
να μην κάνουν ούτε overestimate κάτι, επειδή το πράγμα, ειδικά τους ανθρώπους που προσπαθούν να ξεκινήσουν, δημιουργά τους μια απογοήτευση. Άρα, αν έχεις την επίγνωση το τι σε κρατάει υγιή, όρθιο και ικανό να διεκδικήσεις εκείνο που θέλεις, είναι το πιο σημαντικό. Και τούτο που είναι λίγο κλισέ, start small. Start small. Start small, dream big. Amazing. Και θέλει πείσμα, ρε φίλε, θέλει πάθος. Δηλαδή, και το πάθος έρχεται από την εμπιστοσύνη που τον εαυτό μας, όχι Ψυχή. που το κίνητρο. Ναι, ακριβώς, ψυχή. Να νιώσει η ψυχή του. Αλλά πάντα πρέπει να ξεκινήσει με τον που λέω με την επίγνωση, επειδή η ψυχή, ναι, λέμε, παίρνει σε κάπου, αλλά ναι, τούτο είναι λίγο και για το εν το κερασάκι στην τούρτα, είναι που ξεκινά η γερή βάση. Ναι. Συμφωνώ απόλυτα και ειδικά thank you Ανδρέα που ήρθες και μας είπες το knowledge που έχεις και έκαμες με inspire, έκαμες με πιο knowledgeable, so thank you πάρα πολλά που ήρθες σε αυτό το επεισόδιο. From running your first steps in 2011 to crushing an 852 Ironman and heading to Kona now, you're living proof that we never have to lower the bar just because the years pass, you know. You're getting older, but you're still raising that bar, and I think that says a lot about your mindset and your belief in yourself, I would say. So I think that's an inspiration to a lot of people that limits do exist, but we can keep pushing that limit. So if you want to follow his journey to the World Championships in Kona and get some elite advice, coaching for triathlon, make sure to follow him on his socials. Andreas, I think it's just Yafas on Instagram. Yeah. So to everyone listening, thank you so much for hanging out with us. Hit the subscribe button, leave a review, and share this with someone who needs to remember, celebrate the small wins. We'll see you next week with another incredible athlete stepping into the arena. Until then, stay focused, train hard, and I'll see you at the top. Thank you very much.